can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Break it down. Coffee Time. Go with the flow. It is said if you can't groove this, then you probably are dead. So wave your hands in the air. Bust a few moves, run your fingers through your hair. This is it. For a winner, dance to this, and you're gonna get there. The move, slide your rump. Just for a minute, let's all do the bump. Bump, bump, bump. Yeah. You can't touch this. Look, man, you can't touch this. You better get hype, boy, cause you know you can't touch this. Ring the bell, school's back in. Break it down. Stop. Coffee Time.
καλώς ήρθαμε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκαμε. Δευτέρα βράδυ. Έχουμε καιρό να βρεθούμε εδώ δυο μαζί. Έχουμε 2 εβδομάδες να βρεθούμε. Εντάξει. Ναι, δεν άλλαξε και κάτι. Το βλέπω. Εντάξει, εμείς είμαστε. Νομίζω τι έγραφε εκεί. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Δευτέρα βράδυ από το Action. Ποιο κινητό, δεν ενοχλεί κάποιο. Δεν έχουμε κινητό. Έχουμε και τον κύριο Άγγελο πίσω να μας διορθώνει. Δευτέρα βράδυ από το Action Radio. Η εκπομπή που έγινε λατρεία. Συγγνώμη, στο πήρα. Όχι, Coffee Time θέλω. Ήθελα να πεις Coffee Time. Η εκπομπή που έγινε λατρεία, είχαμε να το πούμε καιρό. Coffee Time, η εκπομπή που έγινε λατρεία. Ακριβώς. Να το γράψουμε και στην μπλούζα. Την καινούργια. Όπως και να έχει, μπορεί να είμαστε κάθε Δευτέρα εδώ στην κανονική διάρκεια του έτους, αλλά όπως καταλαβαίνετε, πλησιάζει και η ώρα των καλοκαιρινών διακοπών. Ναι, δεν έχουμε αποφασίσει ακριβώς το πότε θα τερματίσουμε και με ποιον καλεσμένο θα τερματίσουμε, γιατί θα πρέπει να είναι. Όχι, ο καλεσμένος νομίζω ότι θα είμαστε εμείς. Οι 5. Θα είμαστε. Αυτοεκπομπή. Μπράβο. Καλησπέρα στον κύριο Γιώργο που τον περιμένουμε να κατέβει και τον κύριο Τάσο που ευελπιστούμε να είναι καλά και να είναι σπίτι για ποδήλατο. Ένα από τα δύο. Σήμερα υπάρχει μια εκπομπή με καλεσμένους πολλών χιλιόμετρων. Θα αναφερθούμε αργότερα γι' αυτό. Ο οποίος όταν πήρα έναν από αυτούς να καλέσω, πιο κοντά μου στο τηλέφωνο ή στην επικοινωνία, έκανε ποδήλατο. Αλήθεια! Έκανε ποδήλατο. Αλήθεια! Ναι. Όχι ρε φίλε. Ο οποίος γύρισε. Στατικό! Του λέω, τι κάνεις ποδήλατο? Λέει, ναι, κάνω ποδήλατο για να συνεχίσω να ζω. Τι θα είμαι, καβάλα σε ένα μηχανάκι? Και λέω, κάπως έτσι λέω, θα το ξεκινήσουμε την εκπομπή. Κάνω ποδήλατο για να συνεχίσω να ζω. Κρατήστε το, επεξεργαστείτε το. Το συνεχίσεις πολλή ώρα, θα απαντήσω. Θα απαντήσουμε μετά. Εντάξει, μετά. Τώρα πολλοί θα πούνε, φέρατε 5 φίλους που έχετε κάνει πολλά χιλιόμετρα και εσείς μαζί τους ή ελάχιστα χιλιόμετρα μαζί τους. Δεν μετράει αυτό. Είπαμε η αξία του καλεσμένου, παίρνουμε αξία και εμείς. Να αναφερθούμε και να τους βάλουμε στο δεύτερο κομμάτι. Πρώτα θα πούμε γιατί θα θυμίσουμε μάλλον στους ακροατές μας για τη γνωστή φόρμα που υπάρχει στην αρχή της σελίδας μας στο Facebook, που μπορείτε να τοποθετηθείτε με ερωτήσεις ή να προτείνετε για καλεσμένους για το μέλλον. Επίσης θέλουμε να σας θυμίσουμε ότι πρέπει να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook και στο YouTube, Ποδηλατοβόλτες Φίμα Κοφή, και στο κανάλι μας στο YouTube, στη Coffee Team, Coffee Cycling Team, στο οποίο εκεί μπορείτε να βρείτε όλες τις εκπομπές που δεν καταφέρατε να ακούσετε Δευτέρα βράδυ λόγω υποχρεώσεων. Δύο πράγματα εκτός ποδηλάτου. Δεν είμαστε 2 λανών και 3 χορεύουν. Βλέπουμε τι γίνεται στον κόσμο. Είμαστε πολύ δυσαρεστημένοι. Παρακολουθούσαμε και παρέα τις εξελίξεις με τον πόλεμο που γίνεται όλα κάτω. Αλλά είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε να κάνουμε όσο μπορούμε. Τώρα πιο το πιάνεις αυτό το θέμα. Είναι ένας συνάδελφος που είπε, θα σε κατηγορήσουν για σένα που θα βγεις στον αέρα. Προηγουμένως μου το είπε. Εδώ έχουν βάλει, συνεχίζουν και βάζουν 50 ευρώ την ξαπλώστρα στη Γλυφάδα. Σε παραλία που ήταν ελεύθερη. Ανοίγεις πολλά θέματα. Σταμάτη μου, τι να σου πω. Μάλιστα. Τι να πεις. Ωραία. Τετάρτη έγινε βόλτα. Εντάξει, Παρασκευή μας θύμισε ο κ. Σιδηρόπουλος. Μου βγήκε ότι πίσω μου έβλεπα 2 αγαπημένα πρόσωπα, εκτός τους υπόλοιπους, και τους υπόλοιποι είναι αγαπημένοι. Και αλλά... θα ξανάρθω. Ναι, θα ξανάρθω αυτή την Παρασκευή. Ναι, έβλεπα τον Τάκη και τον Τάσο και μου βγαίνει η βόλτα να γίνει όσο πιο μεγάλη, όσο πιο... όχι δυνατή, όσο έπρεπε. Όπως παλιά. Αρκετά δροσερή, με πολύ παιχνίδι. Είχαμε παιχνίδι. Πήγαμε σε παιδική χαρά, παίξαμε σαν μικρά παιδιά. Βγάλαμε τα βίντεο μας. Νόμιζα εννοούσες παιχνίδι ανηφορικό. Αλήθεια, παιδιά. Ναι. Μάλλον δεν έχετε κάνει ποδηλατοβόλτες, Όχι, έχουμε κάνει. Έχετε κάνει ποδηλατοβόλτες? Ναι. Εντάξει. Πάλι πρέπει μια Παρασκευή να χαλάσετε ένα Σάββατό σας. Ναι, γιατί βγείτε πιο αργά, να έρθετε να δείτε πώς περνάμε. Δεν θα το χαλάσουν, θα πάνε σε ρί, είπε. Α, θα πάνε σε ρί. Ναι. Λες να μπορεί. Ναι. Να σου πω, και είχε και ιδιαίτερο μετά από καιρό φαγητό. Πernili. Στο σκρέκι. Εγγύηση. Γι' αυτό. Την Κυριακή είναι δικό σου. Την Κυριακή βγήκαμε πολύ ωραία βόλτα. Εντάξει, φοβηθήκαμε λίγο τον αέρα κτλ. Αλλά. Ρε φίλε, ήταν δροσερά όμως. Ναι, δεν πέρασε τις 30 βαθμούς θερμοκρασία. Αλλά ήταν
Πήγαμε και σε ένα τραγουδάκι, κάναμε και μια βόλτα εκεί γύρω-γύρω. Στο γυρισμό είχε κάποια στιγμή πολύ αέρα, αλλά εντάξει. Εντάξει, μπήκες μπροστά, τράβηξες. Τι ρε φίλε. Φουσκώνω και τις πλάτες και τελείως βάζει. Φαντάζομαι ότι. Αυτή την Κυριακή όμως δεν θα έχει. Προσωπικά από μένα δεν θα έχει τίποτα αυτή την Κυριακή. Έχω μια υποχρέωση, οπότε τίποτα. Σήμερα θα έχει για μένα Τετάρτη και. Θα το βαφτίσουν το παιδί. Το βαφτίσουν. Εντάξει. 3,5 χρόνια περιμένει. Πότε θα έχω κενό, Εντάξει. Ωραία. Άρα την Παρασκευή θα έχουμε βόλτα. Την Κυριακή θα βρούμε κάποιον άλλον να κάνει. Το Σάββατο επιτέλους τελειώνουν οι πρόβες. Θα χορέψουμε, θα τελειώσει. Θα με δείτε και εμένα. Επιτέλους, θα γυρίσω στο ποδήλατο. Τι να κάνω, φίλε, ο Μουρέγεφ ή ο Φώτης Μεταξόπουλος στα παλιά του πρέπει να δείξει το ταλέντο του. Ότι θα πληρώσω εισιτήριο για να σε δω, ρε φίλε, αυτό με ξεπερνάει. Πρώτον, ότι θα πληρώσω και δεύτερον, ότι με αφήνει να πληρώσω. Αυτό πρέπει να κάνει ωραία στην ομάδα. Όσοι θέλουν να έρθουν να σε δουν. Φίλε, είναι πάρα πολύ. Ότι θα έρθουν κι άλλοι να μας δουν. Κάνε εσύ και θα δούμε πώς θα έρθουν. Είπα για καλύτερη τιμή. Και σκεφτόντουσαν μήπως να μην χορέψω. Μάλιστα. Όλα καλά. Να βάλουμε το τραγουδάκι. Όχι, μην το βάλεις τραγουδάκι. Ξεκίνα να κάνεις ποιοι είναι εδώ, τι έχουμε να ακούσουμε και μετά θα το βάλουμε. Για τον κοινό κόσμο, στο ΦΠΠ είναι ο Τζον Τζιβ, ο οποίος είναι ο Γιάννης ο Τζιβιέρης, ένας από τους ίσως πιο γνωστούς ποδηλάτες στα μπρεβέ. Ο δεύτερος. Ο πιο χιλιομετροφάγος. Ο πιο χιλιομετροφάγος. Μπράβο. Είχε κάποτε νομίζω και ένα τέτοιο δεδομένο. Έχει ακόμα. Ο δεύτερος. Εγώ το δεύτερο το ξέρω, μάλλον γιατί μου έκανε αίσθηση στο όνομά του. Κανελόπουλος. Το επώνυμό του, συγγνώμη, το επώνυμό του. Το όνομά του σου κάνει εντύπωση γιατί λόγω του δικού μου. Ναι, όχι, το επώνυμο ήθελα να πω, συγγνώμη. Παναγιωτής. Τι λες, ρε φίλε. Γιατί και αυτός Τάκης είναι, αλλά γιορτάζει το Αγίου Δημητρίου. Ή εκεί που μας βολεύει. Καταλαβαίνεις. Όποτε έχουμε καιρό. Έλεγα ότι αν είχα προλάβει στις ερωτήσεις, γιατί λόγω υποχρέωσης δεν ήμουνα, θα έλεγα να παίξω λίγο με το όνομά του. Κανέλος, Κανελόπουλος ή Κανελόπουλος, ένα επώνυμο ιστορία. Μας εξήγησε, θα μας πει και στην πορεία. Και τρίτος. Άντε πες. Όχι, εσύ πες. Γιώργος Κρεατσούλης. Ο μεγαλύτερος της παρέας. Και νομίζω ότι με πολύ είναι πείρα. Είναι άραγε και ο πιο μεστομένος. Ναι, κάτι τέτοιο μάθαμε ή βρήκαμε. Θα δούμε. Πάντως το όνομά του το βρήκαμε κάτω από πολλές πέτρες σηκώνοντας, με πολλά πράγματα να έχει κάνει και να έχει βοηθήσει κιόλας. Δεν πέρασε από ποδηλάτι με λάστιχο και το ρώτησα αν θέλει βοήθεια. Μετά το τραγουδάκι έχουμε να μιλήσουμε με 3 ανθρώπους που τους ξέρετε στον ποδηλατικό χώρο, όσοι ασχολούνται κυρίως με τις μεγάλες αποστάσεις, και σίγουρα από αυτά που θα πούν κάτι θα έχετε να πάρετε κι εσείς, είτε σαν για να το κάνετε πράξη, είτε σαν όμορφη ιστορία να έχετε να την ακούτε. Ωραία, τραγούδι, επιστρέφουμε και φιλιά πολλά. Επιστρέψαμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε με κάποιο τρόπο αυτή τη συνέντευξη από τον Γιάννη, τον Γιώργο και τον Παναγιώτη. Αλλά για να σας γνωρίσει λίγο ο κόσμος περισσότερο. Τώρα, βέβαια, στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν χρειάζεται να απευθύνω κάπου το λόγο. Στις επόμενες ερωτήσεις, κάποια στιγμή πρέπει να κάνετε έναν τρόπο έτσι μεταξύ σας. Self-control. Το ποιος θα απαντάει, πώς και τι. Ο Παναγιώτης έχει μπει τυχαία στο κέντρο, όπως θα το δούμε στην κάμερα. Όχι, επειδή βοηθάει στην αλατιέρα. Έτσι. Είναι το. Όχι τυχαία, με σκοπό. Είναι χωροταξικό όλο το θέμα. Με σκοπό. Η πρώτη ερώτηση όμως δεν χρειάζεται να απευθυνθώ έτσι γενικά, πρέπει να μας πούν όλοι δύο πράγματα, έτσι τυπικά, χωρίς να πούμε σε λεπτομέρειες περί των ερωτήσεων που καταλάβετε τι θα σας κάνω, έτσι 2 λόγια λίγα μικρά, ο καθένας έτσι για το ποιος είμαι. Γιάννη, ξεκινά. Ναι. Ξεκίνησα από μικρός, από παιδί, από 12 χρονών να κάνω αγώνες. Είχα έτσι το πάθος από πιο μικρός και με έβαλε ο πατέρας μου κάποια στιγμή στον Ολυμπιακό Χαϊδαρίο και ξεκίνησα να κάνω αγώνες και σιγά σιγά ανακάλυψα ότι μου αρέσουν οι μεγάλες αποστάσεις. Οπότε κάποια στιγμή μετά από 6-7 χρόνια που ενηλικιώθηκα κιόλας ξεκίνησα τα μπρεβέ. Το 2011 πρώτη φορά ξεκίνησα και... Σε τι ηλικία? 18,5. Ας πούμε, ναι. Τρυφερότατη.
Ναι. Αθώα, ναι, δηλαδή. Εντάξει, σε κυβερνάει το συναίσθημα πολύ. Έχεις καμιά φωτογραφία από τότε που δείχνεις κουρασμένος, τερματίζεις, όταν έχεις τερματίσει? Α, ναι. Για να την κορνιζώσω. Ναι. Σε ένα μπρεβέ στο. Κάτσε να δεις, στο μπαλκόνι του Αιγαίου. Όχι, το Τυχαίο ήταν. Α, το 11. Είναι πολλές Τίποτα, ήταν παράσιρο τότε. Είμαι κουρασμένος, ναι, σίγουρα. Φέρε μας Ναι. μια να την έχουμε, σε παρακαλώ. Και από τότε σταδιακά έχω πάει. Ακολουθώ δηλαδή το πρόγραμμα του Καλελιάρη. Άρα έχουμε το ξεκινήσαμε στον Ναι. Ολυμπιακό, κάποιοι αγώνες και μετά έφτανα τα μπρεβέ. Ναι. Με δελτίο κανονικά. Ναι, με δελτίο, ναι. Και open αγώνες έχω κάνει και mountain και πίστα, αλλά και με δελτίο. Και κανονικά. mountain. Ναι, ναι. Είναι αλήθεια. Και στην Αθήνα γιατί δεν παίρνει το mountain. Θα σου ήταν πιο εύχριστο στην Αθήνα να κυκλοφορήσει πάνω από τα αυτοκίνητα, πεζοδρόμια. Αλλά Η είναι η βάση το mountain. η δουλειά σου μπορούμε να το πούμε ότι είναι καθαρά στη μετακίνηση πραγμάτων. Πώς το λέτε? Delivery το Ναι, λέει Όχι και το. πάντα, η τωρινή. Όχι πάντα. Ναι. Και η Volt Delivery ονομάζεται. Γιατί εσείς πάτε πράγματα παραγγελίας, πώς το λέτε? Κυρίως είναι πλατφόρμα φαγητού. Α, Και πράγματα να σου πάνε σπίτι και φαγητό να μην είναι delivery λέγεται. ξέρεις πόσες φορές έχει περάσει από δίπλα μου και πεινάω, δεν το ξέρα. Νόμιζα ότι θα έφερνα τίποτα. Άρε, φίλε, δεν το ξέρα. Την επόμενη φορά όμως. Ναι, αλλά μήπως εκείνη τη μέρα δεν κουβαλάει φαγητό και πάρεις κανένα κιλοτάκι, τίποτα, κανένα. Σταμάτησε τον και δες τέλος πάντων. Ναι, μπορώ να διαλέξω. Εντάξει, αυτό θα κάνω. Παναγιώτη, σειρά σου δύο λογάκια. Εμένα είναι πιο ταπεινό και το ξεκίνημα και η συνέχεια μετά από του Γιάννη, εκ των πραγμάτων δηλαδή, δεν μπορεί να κάνεις και κάτι άλλο. Ξεκίνησα, ξαναέπιασα το ποδήλατο κάποια στιγμή το 2005-2006 όταν ήμουν τότε ακόμα στην Πάτρα. Έκανα μόνος μου τις βόλτες μου, τις αποστάσεις, παράλληλα είχα ξεκινήσει, μου άρεσε έτσι, κοίταζα λίγο και το λοξοκοίταζα προς τα μπρεβέ, συνέχισα, μεγάλωσα λίγο τις αποστάσεις και ξαφνικά ένα ωραίο πρωί μπαίνω σε ένα καράβι εκεί, σε ένα μπρεβέ νοτιού Ευωικού. Ξεκινάμε εκεί εκείνο το μπρεβέ της ΠΕΠΑ και προς το δρόμο βλέπω ένα γκρουπάκι, κολλάω. Το 2000? Το 2016, αν δεν κάνω λάθος, ή 17. Παρέα μας. Κάπου πρέπει να ήμασταν και παρέα. Μετά βλέπω άλλο ένα γκρουπάκι, του λέω. Στη «Εσύ φωτογραφία ποιος είναι με είσαι?» τον Παπα-Νικολάου, ρε φίλε. Ναι, Είναι ο Παπα-Νικολάου, είναι ο. Ποια χρονιά ήμασταν εμείς? Το 16. τότε Το είδα. 16 ήταν. Πρώτο πρέπει να είναι. Που βγαίναμε στο Ναι, Μαρμάρι το και πρώτο, κάναμε το 50-100 μέτρα και ξεκίναγε η ανηφόρα. Ξεκίναγε η Εγώ νομίζω ανηφόρα. δεν είχα έρθει το πρώτο, είχα έρθει το δεύτερο. Α, εντάξει, πάντως είναι σε μια φωτογραφία με το που είμαστε ο Παπα-Νικολάου και άλλα παιδιά. Ναι, Εκεί τότε. πέρα. Ναι. Άρα δηλαδή όταν ξεκίνησε ήμασταν παλιοί εμείς, Ναι, ναι. Άρε γατάκι. Τέλος πάντων, για πες, Πάντως Παναγιώτη. ευχαριστούμε γιατί η συνέχεια του μπρεβέ Νότιο Βοϊκού είναι το μπαλκόνι του Αιγαίου. Ναι, όντως. Πολύ καλύτερη Έχει εκδοχή. ακυρωθεί εκείνο και έχει μπει το άλλο. Ναι, πολύ καλύτερη. Δεν εκδοχή. απαιτήσαμε, χτυπήσαμε το χέρι στο τραπέζι. Το έκανες, το έχεις κάνει. Ναι, το έκανα και τις δύο φορές. Φίλε, συγγνώμη, δεν μου... Ναι, θυμάσαι. Άρα μας έχεις δει με το αυτοκίνητο που Καλά, τρέχουμε στο κοντρόλ αριστερά-δεξιά. ήμασταν, Ένας τύπος που έπεσε πάνω στο κοντρόλ με το ποδήλατο εκεί πέρα, από που σαραγίστηκε με Και ένα τις φίλο δύο που φορές. έλεγε. Άρα έχεις πάρει και το πτυχίο, Έχω πάρει και Εννοείς το την δίπλωμα. Κίμη. Στην Κίμη εννοείς Ναι, το. στην Κίμη. Ήσουν από τους ιερούς που έχεις φάει δηλαδή. Τι εννοείς? Έχεις φάει και στο Γκίμη, έχεις φάει νερό, κουρασάν και τέτοια, αλλά έχεις φάει και απάνω που σε περίμενε ο Παπαδημητρίου με τον κουράκο, με τη μερέντα και τα παξιμαδάκια και τα. Στη Ριτσόνα. Στη Ριτσόνα. Στη Ριτσόνα και στη Ριτσόνα. Ριτσόνα, Τον πέτυχα και τον, ναι, τον πέτυχα εκεί. Μάλιστα. Με τα σκυλιά εκεί πέρα. Λοιπόν, Α, ναι, τα σκυλιά στην αρχή. Τόσος κόσμος έκανε το... Συγγνώμη τώρα, δεν το θυμάμαι. δεν πειράζει. Δεν σε κατηγορώ. Εντάξει, ωραία. Πετυχαίνω λοιπόν στον δρόμο εδώ ένα γκρουπάκι. Λέω φίλε μας ένα πώς σε λένε. Γιάννη μου λένε, ποδήλατο κάνω. Τον βρήκες να ρωτήσεις. Αυτόν ρώτησα. Πρώτο μου μπρεβέ, κόλλησα και εγώ πίσω από τον Τζιβιέρι. Το μετάνιωσα μετά από μερικά χιλιόμετρα. Εντάξει. Αλλά συνέχισα, επέμενα. Οπότε συνεχίζουμε. Παρέα τώρα. πήγε Καλά καλά, πήγε ναι. αυτό. Καλά πήγε. Ωραία. Μια χαρά. Κάπου στο δρόμο. Ο Κάτι Γιώργος. άλλο Τώρα θα μας πει ο Γιώργος. Ναι, ναι. Ωραία πάσα Κατάλαβα ότι όμως. έχει να πει περισσότερα, αλλά Έχει δύο πολλά, λόγια θα πει. Ναι. Εντάξει, εγώ το ποδήλατο ξεκίνησα στο φαν δηλαδή του 18. Πιο μπροστά έκανα ποδήλατο κάποια χρόνια πίσω. Το 18. Ναι, 2018. Ακόμα πιο Αλλά μετά. εντάξει, ήταν ένα θέμα με το ποδήλατο.
ότι στην αρχή με ξεκινάει mountain εγώ. Δεν είχα με κούρσα και αυτά. Με τους Ινδιάνους. Με τους Ινδιάνους. Με τους Ινδιάνους. Με αυτούς εδώ. Αυτούς εκεί. Με αυτούς ξεκίνησα κανονικά ποδήλατο, δηλαδή με βουνού. Κάναμε πολλές εκδηλώσεις. Εντάξει, στην πορεία κατάλαβα ότι η κούρσα ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Του πήγαινε. Είναι δωράκια από τους Ινδιάνους. Τα έχει βάλει όλα αυτά, ναι. Είχαμε το Διαμαντή, τον Κώστα, εντάξει, είχαμε πολύ ωραία ομάδα. Πολύ ωραίος τύπος. Ωραίος τύπος, χαρούμενος τύπος, εντάξει. Αλλά μετά σιγά σιγά ήθελα να πάω προς την κούρσα. Και είχε ένα πρεβέ στον πύργο και έβαλα μια... Δηλαδή σε γενικές γραμμές μεγάλος ξεκίνησες οτιδήποτε ναι, στο δίτροχο. Στα 52. Πριν δεν ήσουν καθόλου στο ποδήλατο, τίποτα. Όχι, δεν είχα πολύ σύντομα, είχα άλλες δουλειές να κάνω. Είχα πολλές... Άρα βγαίνοντας η σύνταξη... Βγαίνοντας ή κοντοφτάνοντας προς τη σύνταξη, εννοείς αυτό? Όχι, είχα άλλο ενδιαφέροντα. Είχα πολύ πολεμικές τέχνες δηλαδή, άλλο θέμα. Ναι. Και ο κύκλος μου ήταν γύρω από αυτό. Δηλαδή η παρέα μου ήταν αυτό. Ήταν πολλά άτομα που είχαμε κάποιες επαφές με τα γυμναστήρια και αυτά. Εντάξει, μετά μπήκα στο θέμα της ποδηλασίας, στην αρχή μου ήταν δύσκολο. Δεν μου άρεσε πολύ ιδιαίτερα. Είχα κάποια πονάκια, στην αρχή το σώμα να στρώσει, πάω σε μια σέλα. Από μόνος ή κάποιος σε προέκυψε? Μετά γνώρισα το Γιάννη, έτσι, με ένα πρεβέ στο πύργο. Βρήκαμε το 19. Παιδιά, το 19 ήταν το πρεβέ που ήταν να έρθουμε που ήταν ο κορονοϊός, που έβρεχε. Ναι. Που ήταν να πάμε στον πύργο που είχαμε κλείσει το δωμάτιο. Και δεν πήγαμε, ήταν ο κορονοϊός ή πηγαίναμε για τον κορονοϊό. Ναι, έφτανε και έβρεχε κιόλας. Φύσαγε πάρα πολύ. Και είχε έρθει ο Χρήστος με την παρέα, τον Black Dog με την παρέα του, τον Κοκώστη, και ήταν να πάμε κι εμείς. Είχαμε κλείσει το ίδιο ξενοδοχείο και τελευταία στιγμή σηκωθήκαμε και είπαμε άστο, δεν πάμε. Καλύτερα από ό,τι χάσατε. Ναι. Εκεί θα ήταν και η πρόσφατα δουλειά δηλαδή. Νομίζω στη δουλειά μετά δεν πρέπει να μου μιλάγανε για καμιά εβδομάδα, γιατί πρέπει να είχα, ό,τι γυρίσαμε από τον πύργο, πρέπει να είχε σκάσει το πρώτο κρούσμα τότε στον πύργο. Ναι, το θυμάμαι και αυτό. Το θυμάμαι και αυτό. Ναι, ήταν. Γιατί αυτό νομίζω είναι Μαρτιό. Ναι, ήταν πριν μας κλείσουν. Και εμείς πρώτος δεν ήταν για αυτό τον λόγο. Δεν έκανες το ποδήλατο παράλληλα με την άθληση που έκανες πριν? Όχι. Τα εκποντό και τέτοια. Όχι, γιατί ήθελα να ρωτήσω αν είναι όντως. Δεν είπε τι έκανε. Έφυγα τελείως, πήγα στο ποδήλατο τελείως. Μετά πήγα στο θέμα να αγοράσω ποδήλατο, να βρω εξαρτήματα, να δω πώς πιάζει το τιμόνι που γυρνάει, πώς θα συνήθει στο σώμα. Εντάξει. Μου φέρνει λίγο το στάθι, Μπήκα σε μια. Μου φέρνει λίγο το στάθι το λίτρα. Το λίτρα, Α, το ξέρεις το στάθι? Ναι, λίγο προς τα εκεί είμαστε. Μας είναι ο πατέρας μας. Εκεί μαζί είμαστε. Ναι, με το στάθι ξαναβγαίνει. Μάλιστα. Πώς το λένε? Αυτή ήταν η πρώτη επαφή με τα παιδιά και το ποδηλατικό. Μας είπανε βέβαια και πάνω κάτω πώς το ξεκινήσανε. Να βάλουμε ένα τραγουδάκι και να έρθουμε μετά να μπαίνουμε στα μπρεβέ. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Ναι. Εγώ να σας πω κάτι. Βάζουμε το τραγουδάκι και γυρνάω. Μια ερώτηση. Κυρία Μάρια, πού ξέρετε ότι γράφει τεχνικό επιτελείο και είναι ο άγγελος μας? Δεν το κατάλαβα. Μπορεί να γράφω εγώ. Ο Τάκης. Όχι, το ξέρει αυτό. Το ξέρει σίγουρα. Το ξέρει, βέβαια. Εντάξει. Μάλλον θα έχει ιδιαίτερο. Αν φαίνεται στη γραφή. Τα γράφει, ναι, στη γραφή. Ωραία. Συνεχίζει η εκπομπή από την προηγούμενη με το γέλιο. Ευχαριστούμε που μας ενημέρωσε για το σοβαρό θέμα αυτό που ήθελες να. Φίλε, ήταν πάρα πολύ σοβαρό, δεν ήτανε? Χρειαζόταν. Ναι, και τέριασε και το καράτε. Αλλά χαρτομάτιλο έχεις. Να σκουπίσουμε τα δάκρυα. Λοιπόν, αγόρι. Άρα λοιπόν τώρα για πείτε μου λιγάκι για να καταλάβουμε από πότε είστε τριάδα. Αυτή είναι καλή ερώτηση. Ναι. Δεν ξέρω να το πω. Έλατε, είναι παράλληλες οι πορείες. Νομίζω το 19 που ήρθε και ο Γιώργος. Το 19 βρεθήκατε στο ίδιο μπρεβέ όλοι και οι τρεις? Κοίτα, ουσιαστικά... Το 19 είχαμε πάει μαζί με τα Μάξι, με τον Γιώργο. Τυχαία. Μας γνώρισε ο Δωμάτης. Σαν παρέα, όμως για να ξεκινήσουμε να πούμε ότι θα κάναμε και οι τρεις μαζί πράγματα. Εγώ νομίζω πιο πολύ αντρώθηκε, έτσι δέθηκε όλο το team στον κορονοϊό. Γιατί εκεί
ποτέ ήμασταν από τους λίγους που δεν είχα. Ό,τι γινόταν, πηγαίναμε και το κάναμε. Ναι. Ό,τι επιτρεπότανε. Ό,τι επιτρεπόταν και είχε. Δεν είχαμε μους και τέτοια. Ναι, αυτό πηγαίναμε. είχαν ακυρωθεί τα πρέπεια, κάποιοι γινόντουσαν μόνο τους, συνεννοιόμασταν, οπότε πηγαίναμε. Έστω και οι τρεις και τα κάναμε. Και αυτά που γινόντουσαν. Ή έστω και ποδηλατικός να φύγετε Ποτέ κάπου να ποτέ πάτε δεν και να βγήκα ξεκινήσετε. Κάποια για απόσταση μετά δεν μερικές μπορούσε να φορές. φύγει από το σπίτι. Αυτό ήταν. Είναι σαν το πάω για άθληση. Αλλά τελικά. Και βγήκε και είχε φύγει από την Ιταλία από την πάνω μεριά και είχε κατευθύνσει. Είχαμε βγάλει μια φορά, στείλαμε. Να, ήταν μια πολύ καλή Στη περίπτωση. Λιβαδιά, ας πούμε, το σκυλοβόλτα. Στην Καλαμάτα. Α, στην Καλαμάτα. Γυρίσαμε την επόμενη μέρα, είχαμε μήνυμα όμως, το σκυλάκι είχε κάνει τη βόλτα του, είχε ξαλαφρώσει και... Να σου πω κάτι, το σκυλάκι μάθαμε όμως ότι τώρα ανάρρωσε, τώρα βγήκε από το νοσοκομείο. Είναι μια χαρά το σκυλί, δεν έχει κανένα θέμα. Προσφάτως. Οπότε νομίζω στον κορονοϊό ουσιαστικά που υπήρχε και αρκετός χρόνος για ποδήλατο. Συνειδητοποιήσαμε Ναι, κάποια ακριβώς. πράγματα Και περισσότερο. γίναμε ας πούμε έτσι περισσότερο παρέα, όπου να αρχίσουμε να τα κάνουμε όλοι μαζί. Κάποιος από τους τρεις έριξε και κάποιος έδωσε παραπάνω για να βρουν τη μέση τραχύτητα. Ποτέ κανένας δεν έχει γίνει αυτό. Ένας πάει μόνος του. Ωραία παρέα. Ξέρεις τι γίνεται. Πιο πολύ είμαστε στο γεγονός να τραβήξει ο ένας τον άλλο, να ξεκινήσουμε να κάνουμε τον μπρεβέ, να μοιράσουμε τα έξοδα για να πάμε κάπου, να πάμε και οι τρεις ή και οι τέσσερις μαζί και να κάνουμε τις ανασυγκροτήσεις και στο τέλος της ημέρας να τερματίσουμε μαζί, παρά να πάμε group και οι τέσσερις. Δεν είναι αυτό τόσο. Να πούμε τυπικά ότι ζήτημα. η ομάδα είστε 4. Ούτε και αυτό είναι τυπικό. Περισσότεροι είστε. Είναι Θέλετε αρκετά. να αναφερθείτε στους Πολύ υπολείπους. Σε όσους κρίνετε εσείς ότι πρέπει. Όχι, βέβαια δεν είναι. Πώς να σου πω, δεν είμαστε ομάδα με την κλειστή, με τα καταστατικά και με την. Όχι, τέτοια. Άλλη Είναι περισσότερο. Την παρέα. Ναι, ακριβώς αυτοί που- Περισσότερο στο μήνυμα δηλαδή. Ναι, ακριβώς αυτοί που προσεγγίζουν τα μπρεβέ με τον ίδιο τρόπο που το κάνουμε κι εμείς. Έτσι να γοητεύονται από την απόσταση, από το ταξίδι. Δεν πήγατε στην ιδέα να βγάλετε μια μπλούζα, να έχετε ένα όνομα. Έχουμε και όνομα και μπλούζα, μπλούζα βέβαια, και ναι. όνομα. Από Το 21 συγκεκριμενοποιήσαμε. βγάζουμε ρούχα. Τον Everesting είμαστε. Αυτό. Ναι. Αυτό είναι το. Είναι λογοπαίγνιο. Είναι λογοπαίγνιο. Και αυτό ξεκίνησε από τον κορονοϊό. Το Everest. Ξεκινήσαμε να κάνουμε ένα. Επειδή δεν είχε μπρεβέ τότε, Δεν είχε, είπαμε μπορούσαμε να να. κάνουμε Everest μόνοι μας. Τι ξεκινάμε την πρώτη Τα μέρα. άτομα δεν μου πες. Κάνουμε τα. Την παρέα, την υπόλοιπη παρέα. Είναι ο Θανάσης ο Βορδάνος, είναι ο Θοδωρής ο Νικομάνης, είναι ο Τάκης ο Χρυσός βέβαια, ο οποίος είναι από το Άργος που έχει και το ποδηλατάδικο και κατά καιρούς και ο Σιδηρόπουλος, ο Σταύρος. Ο Σταύρος, ο Σιδηρόπουλος. Και άλλος Τον Σιδηρόπουλος. Δεν το ξέρω. Παλιός μπρεβετάς και αυτός. Αφού σκεφτόμαστε κάποια στιγμή να καλέσουμε τους συγγενείς του που είναι μπρεβετάδες. Έτσι, ακριβώς. Είναι Και- και ο Άγης. Και ο Άγης, Ο βέβαια, Άγης, το άλλο ναι. περιφερειακό Ναι. μέρος, ο Άγης ο Λαυρόπουλος. Ποιος άλλος Ήταν και είναι? αρκετά παιδιά έτσι, που ερχόντουσαν Ναι, σαν ναι. guest. Μετά Έτσι, έρχονται και αρκετοί Αλλά είναι αρκετοί σαν παρέα, παρέα. ξέρεις, δεν ξεχωρίζουμε. Όποιος θέλει έρχεται και είναι παρέα. Φωτογραφία της Είναι μπλούζας ανοιχτό. έχετε. Έχουμε. Κάπου πρέπει να Φωτογραφία. έχουμε. Έχω Καλά, μια μετά θα μας τη δείξεις. Όχι, Ξέρεις, έχω μία. ναι. Άρα Είμαστε η 6 παρέα άτομα μαζί. έχει το καλό κακό, μάλλον το καλό, ότι έρχομαι, βλέπω, κολλάω, αν δεν κολλάω φεύγει από μόνος του. Ή το διώχνουμε εμείς. Ναι, Η γιατί συμπεριφορά μας. η συμπεριφορά και Ναι. το πώς ποδηλατεί μέσα σε μια παρέα. Α, Ποια... καλά, σίγουρα. Θα πρέπει να κολλάει Σίγουρα. με την παρέα. Ναι. Θα πρέπει να κολλάει. Δηλαδή, εντάξει, και αυτό που Τα λέτε πιο πολλά εδώ, βρυσίδια ποιος τα ρίχνει. Εγώ. Εντάξει, εγώ είναι- Πάντως εγώ με Γραφεία, μια πρώτη γραφεία. ματιά στους τρεις σας μου φαίνεστε διαφορετικοί χαρακτήρες. Ναι, είμαστε. Είμαστε. Αλλά, Δεν προβληματίζει αυτό. όχι ίσα ίσα. Έχουμε ευελιξία στην παρέα μέσα. Ο καθένας μπορεί να κρατάει Να τα το βγάζει. ρόλο του έτσι. Έχετε πάει για καφέ εκτός ποδηλάτου. Δηλαδή να πάτε με ένα μηχανάκι, με ένα αυτοκίνητο. Όχι, με αυτοκίνητο, γιατί να πάμε. Ναι, Με ποδήλατο. με ποδήλατο. Πάμε Πάμε για για και να πάμε για ένα καφέ.
Μπράβο. Εντάξει, μπορεί να θέλει να πάρετε τις οικογένειές σας μαζί, ρε φίλε. Ναι, όχι. Να, σε έρθουν να μας βρούνε. Έχουμε κάνει και άλλα πράγματα. Έχουμε κάνει πάρα πολλά Εκτός πράγματα. ποδηλάτου, Ναι, είμαστε ναι. και φίλοι Ναι, εκτός, ναι. όντως, και φίλοι εκτός ποδηλάτου. Πάντα καιρούς, ναι. Λοιπόν, Ναι. πάμε πιο συγκεκριμένα τώρα. Γιατί αυτό ενδιαφέρει και τον πολύ κόσμο. Ναι. Τώρα θα ξεκινήσω από σένα, έτσι που σε έμαθα τις λεπτομέρειες, θα ξεκινήσω από σένα. Πόσα μπρεβέ και πόσα χιλιόμετρα νομίζεις ότι έχεις κάνει? Νομίζεις, έχεις καταγράψει. Αφριστικά. Πρέπει να έχω τα 180. Μπρεβέ. 180 και ξεκίνησε το 18. Το 18, ναι. Είναι 180. Ξεκίνησε, αλλά σταμάτησε, δεν ξέχασε να σταματήσει. Ξέχασε να σταματήσει. Αυτό ήταν το θέμα. Τώρα τα χιλιόμετρα πιστεύω ότι τα έχω περάσει τα 50.000 χιλιόμετρα. Τα μπρεβέ. Ναι. Συνολικά Ναι, βέβαια, ναι, ναι, δηλαδή. τα έχεις περάσει. Τα 50.000 πρέπει να έχω περάσει. Ωραία. Από το 18 μέχρι. 180 Άρα- χιλιόμετρα. Δηλαδή αν πεις Τα εγγεγραμμένα χιλιόμετρα. Ναι, Αυτά που 18. είναι σε εκδήλωση. Είναι 8. Να πεις 7 χρόνια 8. 7-8 χρόνια. 5.000. Έκανες πόσα το χρόνο? 40. Άρα είμαστε. Πάνω από 30. Άρα σου έχει κοστίσει περίπου 10.000 ευρώ. Το μην το λες Υπολόγισα αυτό, 50 ευρώ μέσο όρο σε μπρεβέ μαζί με βενζίνες. 10.000 ευρώ το πήγαινε έλα και το τι θα πάμε. Και το τι θα πάμε. Γιατί σε αυτόν μάλλον θα ξεπεράσουμε. Δεν λες τέτοια, τον χάσουμε Δεν το λες, τρόπο φίλο. τον κατέξαψες. Ξέρεις, μαθηματικό μυαλό. Εκεί έρχεται το Neveresting γιατί τα μοιράζουμε. Όντως. Πηγαίνουμε όλοι Και παρέωλα. το όνομα Everest από εκεί το έχουμε κρατήσει. Σαν Everest. Από τι? Από αυτό που κάνουμε δηλαδή. Από το δεν ξεκουραζόμαστε ποτέ. Ναι. Δεν ξεκουραζόμαστε ποτέ. Πόσο είναι δυνατό. Αυτό τώρα υποστηρίζουμε, αυτό υποστηρίζουμε δηλαδή. 180, 180. Παναγιώτη. Μπα, εγώ έχω λίγα rookie numbers εδώ πέρα, δεν έχω να μιλήσω για πολλά. Εγώ έχω γύρω στα 140 μπρεβέ, πρέπει να έχω γύρω στις 38.000 χιλιόμετρα. 140 δεν είναι λίγα. Για συνέχισε την ερώτηση σου παραδίπλα και θα σου πω. Άφησα τελευταίο συγκεκριμένα τον Γιάννη, γιατί ο Γιάννης είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Δεν είναι προς τα μας. Μην γίνουν σαν τα μούτρα μου οι άνθρωποι. Ναι, μην γίνετε σαν τα μούτρα του κύριου Όχι. Γιάννη. Μα εμείς τον έχουμε εικόνισμα πάνω από τα κρεβάτια μας και κάνουμε έτσι και λέμε Παναγίτσα μου πώς Γι' θα αυτό γίνω κάνετε στο και παρέα. Μεσογέρι. Είναι αλήθεια ότι από τα 140 τα 30 του έχεις δώσει το κοντεράκι και το γράφει μαζί με Δεν είναι σένα. αλήθεια αυτό, μπορώ να σας δείξω τα στράφα. Για πες ρε Γιάννη και εσύ τι έχεις να πεις. Τι να πει για Πόσα μπρεβέ έχεις κάνει και Μισό πόσα λεπτάκι για να χιλιόμετρα. αρχίσω να τα πέσω και να παίρνω. Εγώ τώρα έχω φτάσει στα 391. Εδώ τα 391. 390. Θες κομπιουτεράκι. Όχι, απλώς. Και είναι η 15η χρονιά που εξελίσσεται τώρα που ασχολούμαι με τα μπρεβέ. Οπότε λογικά μέσα στη 15η θα έχω τα 400. Αυτή είναι μια. Τα οποία. Ένας Έχεις την υπολογισμός χρονιά. λογικός Στο υπολογισμός. επόμενο δίμηνο, τρίμηνο max. Είναι το πρόγραμμα ρεό τώρα. Και... Σε όλους είναι 200, 300, 400, 600 και πάμε και παραπάνω, έτσι. Και Για πάμε. ποσά. Δεν είναι 200, όχι. 291. Όχι, αυτό 291. είναι το. Μα γι' αυτό δεν σε νοιάζει και ο αριθμό τόσο. Γιατί το θέμα είναι να κάνει αυτά που σε ενδιαφέρουν σαν μπρεβέ. Δηλαδή μπορεί να έχει Ναι. ένα 400 την ίδια μέρα και 2 200 σε ένα διήμερο. Μπορεί να θες να κάνεις ένα 400 εσύ. Οπότε Ναι. δεν έχει σημασία τόσο. Και τελειώνεις και πιο εύκολα. Ναι. Να. Άρα Πιο γρήγορα. 391 και χιλιόμετρα. Είχα φτάσει 128.000 κάπου πρόσφατα είχα δει. Άρα είσαι έτοιμος για λουριά. Ναι. Είσαι έτοιμος για λουριά. Υπάρχει Έχει κάποιος. καδένα. μόνο. Υπάρχει κάποιος. Έχει καδένα. Τι. Λέω είσαι έτοιμος για λουριά και μου λέει το έχει κάνει καδένα. Το έχει με καδένα το έχει. Δεν θέλει αλλαγή η καδένα. Στη μηχανή είναι. Τέτοια πράγματα. Υπάρχει κάποιος άλλος στην Ελλάδα που έχει μεγαλύτερα νούμερα. Όχι. Ούτε ο Παπαδημητρίου. Πρόσεξε τι θα πεις. Δεν είναι. Πρόσεξε τι θα πεις. Μπορώ να βγάλω για ανθρώπους που δεν είναι μπροστά. δεν Όντως, γίνεται. δεν είναι. Ναι, όχι. Δηλαδή Πρέπει να δεν είναι. υπάρχει στην Ελλάδα άλλος με μεγαλύτερα νούμερα και είσαι 34 33 μη με ανεβάσεις. 33 ετών και έχεις ήδη τα περισσότερα. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση ποτέ να σε περάσει κάποιος φυσιολογικός και λογικός άνθρωπος. Τάκης Σιδηρόπουλος. Φυσιολογικός. Όχι. Γιατί. Εντάξει, τώρα ποιος είναι φυσιολογικός εδώ πέρα, κανένας. Δεν υπάρχει Εδώ περίπτωση. εννοείς το χώρο. Ναι. Θα ξεκινά από μένα Και κυρικού.
Γιατί και έχει δες πάει- όλους τους υπόλοιπους. Έχει πάει στο σημείο που είναι μηχανή ο άνθρωπος. Δεν το σκέφτομαι με αυτό. Το σκέφτομαι σε σχέση με τον εαυτό μου. Σε αυτό σε Πιο πιστεύω. πολύ. Δηλαδή, Κανονικά. το τι θέλω να κάνω εγώ για μένα. Τώρα, αν προκύπτει να είναι μεγάλο το νούμερο σε σχέση με άλλους ή μικρό, εντάξει, αυτό έρχεται δεύτερο. Μέσα στα χιλιόμετρα που είπες, είναι και της δουλειάς. Όχι, αυτά είναι τα μεμολογκασιόν από μπρεβέ, τα επίσημα. Α, τα επίσημα. Τα 128. Α, Ναι, δουλειάς γιατί- είναι άλλα. Γι' αυτό είναι λίγο. Νομίζω ότι η Για να δουλειά την πετάξω, ρε υπάρχει φίλε. περίπτωση να μην έχω δει ποτέ. Να Ή την αν πετάξω. έχεις βάλει ένα στράβα να είναι αλλού για αλλού. Δηλαδή να είναι ένα στράβα έτσι. Όχι, τι τα επίσημα αυτά. Στο Strava έχω άλλα χιλιόμετρα, τα συνολικά, ναι. Ναι. Καλά, και είχα και πριν δεν είχα Strava τα πρώτα χρόνια. Τα εντάξει. συνολικά πάνω σε μία σέλα τα έχεις υπολογίσει. Κοίταξε, τώρα δεν θέλω να τα υπολογίζω τόσο με ακρίβεια γιατί Όχι με δεν ακρίβεια. προσφέρει. Ένα 10% συμπλή. δεν προσφέρει Ένα 10% συμπλή. Νομίζω ότι Τι νούμερο θα στρίβονται. ακούσω δηλαδή άμα σε ρωτήσω πάνω στη σέλα πόσα χιλιόμετρα είσαι. Πρέπει να έχεις 300. Ναι, πάνω από 300 είχα πάρα πολύ. Τώρα πολύ πάνω από 400.000 έχω. Πάνω από 450 σίγουρα. Ναι. Βέβαια, απλά- ανεβαίνοντας το ανηφοράκι στις στήλες, εκεί το κάνει όρθιο. Δεν ξέρω αν μετράει ότι δεν κάθεται στη σέλα. Σωστά, ναι, δεν είναι Καλά, τα στη μισά σέλα, όρθιος είναι τα κάτι πάνε. παραπάνω. Ερώτηση παγίδα. Πάνω από 400.000 χιλιόμετρα. Μέσα Ναι, σε ναι. 15 Αυτό χρόνια. ήταν, εντάξει, ήταν και από πιο πριν. Και από πιο πριν, αυτό Ναι, σου είπα ναι. γενικά. Δηλαδή σε μια πάρα 20 πολλά. ετία. Είναι πάρα πολλά. Ναι. Φαντάσου το τι έχουν δει τα μάτια του Γιάννη να κυκλοφορεί μέσα σε ένα χάος που είναι η Αθήνα. Και λέω το Γιάννη γιατί λόγω δουλειάς. Και φυσικά η εμπειρία που αποκτάει στο κάνοντας ποδήλατο, το τι έχεις δει και έξω και μέσα. Ναι. Το πόσο το γεμίζει. Το να ποδηλατούσα Ναι. την Παρασκευή στο κέντρο της Αθήνας και το Σάββατο έχω πάει πώς το λένε, στην Τρίπολη και κάνω το γύρο της Τρίπολης, ξέρω εγώ. Το πόσο διαφορετικός. Εντάξει, πάντων, είναι θα το εντάξει, χωνέψουμε. Και ο Γιάννης όμως στην Αθήνα που κάνει ποδήλατο δεν το έχει σαν χάος. Δηλαδή δεν θεωρεί την Αθήνα ότι είναι χάος για τον Γιάννη. Ο Γιάννης πάντα θα βγάλει μια ωραία φωτογραφία στην Αθήνα που θα ανεβάσει στο Θα Facebook. προσπαθώ να βρω κάτι καλό Δηλαδή για θα να με βρει κρατάει. πάντα μια ωραία φωτογραφία για να Έτσι, ανεβάσει. σίγουρα, ναι. Δηλαδή είναι κάτι... Δηλαδή έχεις κάνει, περνώντας δηλαδή από το κέντρο έχεις κάνει στο Βασιλικό Κήπο στάση, ξέρω εγώ, να Ναι, πάρεις. προφανώς, ναι. Αυτό πάει. Ναι. Σε ό,τι πάρκο. Το Ναι, Γιάννη ναι, να ναι. το ρωτήσεις τι είχε ανακαλύψει τις φωτογραφίες. Πώς έχει δει τα μέρη που έχει γυρίσει σε θέμα φωτογραφίας. Ναι. Ναι, Είναι, μου αρέσει εντάξει, είναι- να φωτογραφίζω τις Να από ποιον θα διαδρομές πάρω που ιδέες κάνω. για νέες βόλτες. Ποδηλατοβόλτες. Έχεις Α, ανάγκη για νέες βόλτες. ποδηλατοβόλτες έχετε κάνει Παρασκευή. Λέω Παρασκευή που βγαίνουμε εμείς. Υπάρχουν όλες τη βδομάδα, έτσι. Ναι. Εντάξει, εγώ πάω στους Ναι, Άγιους, ναι, Δευτέρα. Α, Είναι ωραία. κοντά σε μένα. κάτι γνωρίζουμε. Είναι αυτή με τα φτερά, δεν είναι. Και το φωτοστέφανο. Καλά παιδιά και Καλά, αυτοί. παιδιά, καλά. Κάτι γνωρίζουμε. Και αυτοί με ποδήλατο κυκλοφοράνε και έτυχε να το φέρουν και εδώ. Έτσι ακριβώς. Άσε ότι χάσανε βόλτα Δευτέρας για να έρθουνε. Κάτι είχαν κανονίσει, το θυμάσαι, που ήρθαμε και δεν είχαμε ρεύμα και την επόμενη ημέρα, την επόμενη εβδομάδα ξανάρθαμε. Μάλιστα. Εσύ μάλλον όχι. Ποδηλατοβόλτες όχι, δεν κάνω τόσο. Εγώ πηγαίνω έρχομαι στη δουλειά με το ποδήλατο. Δεν το χρησιμοποιώ σε καθημερινές βάσεις. Έχεις άλλο ποδήλατο γι' αυτό. Πλέον έχω μείνει έχω μόνο 2 μου έχουν μείνει στο σπίτι. Ναι, έχω ένα φιξάκι για να πηγαίνω έρχομαι μέσα και έξω γιατί το κλειδώνω και έξω πλέον. Μένεις Στη δουλειά. περιοχή. Στην πλατεία Αττικής. Α, και πας κεντρό, Και δουλεύεις. κατεβαίνω κάτω κέντρο, ναι, Ωραία. στο κολονάκι. Και ο Γιάννης, όπως γνωρίζουμε, έχει ένα ποδήλατο. Το άλλο το βάλανε συλλεκτικό σε ένα. Η εταιρεία το πήρε που το είχε φτιάξει. Σκότ. Έμεινε έτσι. Όντως. Χρησιμοποιείς και το ίδιο ποδήλατο και στη δουλειά. Νομίζω ότι είχες αλλάξει, δεν είχες. Όταν είχα το σκότ, το είχα και για τα πρεβέ και για τη δουλειά. Μετά, όταν κόπηκε, έφτιαξα ένα βανίκολας για τη. Κόπηκε. Κάποια στιγμή. Δεν άντεξε το κακόμοιρο. Όχι. Παρέδωσε το πνεύμα. Ήξερα ότι πήρε Αχ, στα καινούριο που του είπαμε ποδήλατα. καλορίζικο και τα λοιπά. Και έφτιαξα Αλλά ένα νόμιζα ότι δεύτερο, είχε ένα ένα. gravel για το delivery. Πάλι καλά. Πιο αστικό. Δηλαδή κάτσε, δεν ήταν προγραμματισμένοι. Πόσα ποδήλατα έχει ο καθένας τώρα, είπες 2. Εγώ μόνο 2 πλέον. 2 ενεργά ποδήλατα. 2 ενεργά. Και εγώ 2 κούρσες. 2 κούρσες. Άψογα. Εγώ έχω κάτι που μου χάρισε ο Τάκης ο Σιδερόπουλος και την κοριτσάκι στη κάτω. Και ρώτησε με και εμένα. Πάνε και εμένα. Εσύ πόσα ποδήλατα έχεις σταμάτης. 2. Και δεν Ενεργά. χρησιμοποιείς κανένα. Αυτή τη στιγμή όχι, γιατί χρησιμοποιώ
Κλακέτες, παπούτσια χορού. Δεν σε ρωτάω, κύριε. Σου είπα, χάνομαι γιατί ο Μεταξόπουλος έχει τελειώσει την καριέρα του. Παιδιά, ποιο είναι το κίνητρο και ποιο είναι το αντικίνητρο για το επόμενο μπρεβέ? Τι σας κάνει δηλαδή να προγραμματίσετε στο επόμενο και τι σας κάνει να μην πάτε στο επόμενο? Κοίτα το κίνητρο. Το κίνητρο. Καλή ερώτηση. Έλατε. Νομίζω πως οι Άγγλοι εξερευνητές δεν το λέγανε κάποτε ότι πήγα και ανέβηκα το βουνό γιατί ήταν εκεί. Νομίζω, αν ρωτήσει και τους τρεις μας, είναι λίγο αυτονόητο ότι θα πάμε στο επόμενο μπρεβέ. Θα πάμε. Είναι εκεί. Είναι μια ευχαρίστηση που παίρνουμε να συνδέσουμε το ποδήλατο σε κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε, να φορτίσουμε κάποια πράγματα πάνω στο ποδήλατο, να το συναρμολογήσουμε για να πάμε ένα 600, ένα 200. Είναι εκεί, το μπρεβέ είναι εκεί, οπότε και η εξερεύνηση του καινούριου. Καλά, αυτό πάντοτε. Πάντοτε. Αλλά δεν μας. Όταν δεν έχουμε ξανακάνει τη διαδρομή, όλο λέμε το έχουμε κάνει, πού να πάμε. Παίζει ποιος το διοργανώνει. Παίζει ποιος. Δηλαδή, εμείς φτιάξαμε ένα μπρεβέ. Και μέσα στους διοργανωτές ήταν ο Γιώργος ή ο Άγγελος, που τους ξέρετε σαν ποδηλάτες, μεγάλων αποστάσεων. Θα ήταν, ναι, για να είναι αυτοί μέσα κάτι θα έχουν φτιάξει. Κάτι θα έχουν βάλει ωραίο. Κοίτα, θα πάω στον μπρεβέ ενός φίλου, αλλά δύσκολα θα πω ότι ξέρεις κάτι, δεν θα πάω στον μπρεβέ αυτού. Γιατί δεν τον συμπαθώ. Γιατί δεν τον συμπαθώ. Η περιοχή σας τραβάει. Η περιοχή, η Εύβοια που ξέρω εγώ. Και κάθε καινούργιο, όπως και να έχει, είναι και ένα κίνητρο. Καινούργιο, ναι, προφανώς. Δηλαδή, άμα είναι ένα μπρεβέ που το έχεις κάνει και είναι και ένα άλλο καινούργιο, λες, οκ. Βέβαια και το παλιό έχει και μια συναισθηματική αξία. Ναι, όταν θυμάσαι τότε. Μπορεί να κάνεις κάτι πριν 10 χρόνια και να το ξανακάνεις. Και να ξαναπάσεις πάλι. Και να λες, έχω αλλάξει εκείνο ή έχω αλλάξει. Πόσοι είναι αυτοί που έχουν αυτό το συναίσθημα? Να κάνεις πριν 10 χρόνια και να πεις να το ξανακάνω, ούτε ο διοργανωτής του μπρεβέ δεν θα υπάρχει. Μόνο ο Γιάννης που τα έκανε πριν 10 χρόνια θα τα κάνει και τώρα. Εντάξει, μπορεί όμως ρε φίλε κάθε χρόνο να προσθέσεις κάτι, να αφαιρέσεις κάτι. Υπάρχουν πάρα πολλά μπρεβέ, ναι, ακριβώς. Τα μπρεβέ τώρα που έγινε η αλλαγή μέσω της γέφυρας που έπεσε και πηγαίνανε περιμετρικά. Αυτό είναι κομματάκι. Υπάρχουν μπρεβέ που γίνανε μία φορά και μακάρι να ξαναγίνουν. Π.χ. συζητούσαμε, να βγάλουμε και είδηση ας πούμε, γιατί κάποτε για να μήπως ξαναφέρουμε και ξαναοργανώσουμε τη Στράτα των Βλάχων, το οποίο ήταν. Η Στράτα των Βλάχων. Από την Πύλη Τρικάλων. Μήπως το καταφέραμε και το κάναμε, ας πούμε. Από τα καλύτερα μπρεβέ. Το 2014 κάναμε ένα οχτάρι στους Κορίνθιους που έγινε μία φορά, ή εγώ το πρόλαβα μία φορά. Ναι, ήταν ένα οχτάρι, ξεκίναγε από την Κόρινθο, μας πηγαίνανε. Είχε γίνει και το 2013. Εγώ δεν έκανα ποδήλατο. Το έκανα και έγινε αυτό και ήταν το τελευταίο. Ήταν με κάτι ροζ και ένα ντουίτι που είχαν πίσω. Όχι, ρε, με τη θύβα του Αυτό είναι τη Θήβα. Αυτό είναι τη Θήβα. Η ροζ με τη Θήβα ήταν. Ωραία, οι Κορίνθοι είχαν κάνει ένα οχτάρι που μας ανέβαζε κάπου ψηλά και μας έριχνε από το Σοφικό και μας πέταγε παραλία. Και μας γύρναγε πάλι οχτάρι μέσα στο. Υπάρχουν πάρα πολλά μπρεβέ που γίνανε. Δεν έγινε ξανά νομίζω. Και δεν ξαναγίνουν. Ναι, και τη Θήβας και το Attica West Coast. Σας έχουν πλησιάσει να διοργανώσετε εσείς ένα μπρεβέ? Εννοώ αν σας έχουν πλησιάσει μεγάλα παιδιά. Σαν εθελοντές. Δηλαδή έχουμε βοηθήσει σχεδόν όλους τους διοργανωτές. Να. Χωρίς εξαίρεση και κυρίως στην BioRacer βοηθάμε, είναι ο Τάκης ο Χρυσός. Ναι. Που είμαστε και πολύ παρέα. Και μέλος. Μας έχει και. Ναι, είναι και. Του κλάδου. Ναι, είναι και μέλος, τον αναφέραμε και πριν. Απλώς το λέω καμιά φορά γιατί λες. Είναι πολύ δυνατά ονόματα, ξέρουν, έχουν εμπειρία, άρα μπορούν να βοηθήσουν. Μπορεί να βοηθήσει στη διαδρομή, στο στήσιμο ή τι θα σου άρεσε. Κάποτε είδαμε σε ένα μπρεβέ μια μερέντα και λέω θέλω μερέντα στο τελείωμα πάνω στη Ριτσόνα που σας είχαν κυνηγήσει πριν τα σκυλιά. Τα σκυλιά βέβαια έχουν κυνηγήσει αυτούς που περνάνε πρώτους. Τα σκυλιά είναι. Όχι τους τελευταίους, είναι ξεκούραστα. Τα σκυλιά στην αρχή ήταν το εύκολο. Τα δύσκολα ήταν μετά τη Ριτσόνα. Ναι, αλλά λέμε για το. Έχουν κυνηγήσει τους πρώτους. Γιατί μετά είναι κουρασμένα τα σκυλιά. Αυτή είναι πολύ τελικά, ρε φίλε. Για τα σκυλιά έχουμε τον Γιώργο, άμα δεν μας τα δαγκώνει μετά και είναι. Λόγω Μεσηδιάνους έχω πάρει καλά μαθήματα. Έχεις πάρει καλά. Λόγω τους Ινδιάνους. Τους μιλάει στην ψυχή τους.
Πείτε και αυτή η Ινδιάνη. Ωραία, βάλε μια Ένα διαφήμιση. διαλυματάκι και συνεχίζουμε. Εντάξει, δεν αργήσαν πολύ. Ωραία. Δεν βλέπω να έχουν ιδρώσει οι πετσέτες τους. Είναι πολύ χαλαροί. Όχι, έχουν κάνει φυσική κατάσταση. Ναι, μάλιστα. Ωραία. Ποια ήταν το δυσκολότερο ή γενικά οι δυσκολίες που έχετε αντιμετωπίσει σε όλα αυτά τα χιλιόμετρα? Σε αυτές τις αποστάσεις. Δυσκολία, Ναι. Δυσκολία να αλλάξει ποδήλατο ξαφνικά. Να σου τύχει ένα άλλο ποδήλατο. Όχι, σε μπρεβέ πάνω. Σε μπρεβέ, μια δύσκολη στιγμή, οτιδήποτε που λες. Και να μην μπορεί να το κουμαντάρει πλέον το ποδήλατο. Να μην μπορεί να βγάλει χιλιόμετρα. Περίμενε. Μετά. Όχι, δεν κατάλαβε την ερώτηση. Θα το ξαναπώ μετά. Αυτή θα είναι μετά. Ναι. Δηλαδή, ποιο ήταν το δυσκολότερο μπρεβέ που έχει ο καθένα σα θεωρεί ότι είναι το πιο δύσκολο. Δηλαδή, εγώ θα πει, θεωρώ πιο δύσκολο αυτό το μπρεβέ και για αυτό το λόγο. Και γενικά, ποιε δυσκολίε είναι που αντιμετωπίζει κάποιο ραντονέρ μπρεβετά σε αποστάσει τέτοιου είδου. Ναι. Ή σε δυσκόλεψε σε κάτι γιατί είδες κάτι και λες με δυσκόλεψε η φάση αυτή. Σε δυσκολεύουν αν έχει τα υψομετρικά, το μπρεβέ έχει πολλά υψομετρικά και σε πολλές ώρες πάνω σε ένα πετάλι που είσαι με μια ταχύτητα 12, 13, 10, 9, 7, 8 και είναι τραβηγμένο πολύ να το τελειώσει το μπρεβέ αυτό. Εντάξει, τα υψομετρικά παίζουν ρόλο. Το πιο δύσκολο ποιο ήταν μέχρι τώρα που έχει κάνει? Η ΤΕΑ. Το Super Antonelli της ΙΤΕΑς. Το Super Antonelli της ΙΤΕΑς. Εντάξει, δεν ήταν και δύσκολο. Πόσα χιλιόμετρα ήταν αυτό? Ήταν και 600 αυτό, αλλά δεν ήταν δύσκολο, έχω ευχάριστες εικόνες και οπότε σε τράβει εκεί. Δεν μπορώ να το πω ότι είναι δύσκολο. Απλά αλλά εγκατέλειψες 2 φορές. Το σώμα όμως δεν Η μπορεί. ΙΤΕΑ πήγαινε από, ανέβαινε απάνω. Είναι ένα Super Antonelli το οποίο ξεκινάει από ΙΤΕΑ, ανεβαίνει Παρνασσό, ορεινή ναυπακτία και μετά γυρίζει από το Καραπενήσι, από τα Αραποκέφαλα. Α, και σε κατεβάζει. Αυτό πόσα ψηματικά έχει, 7? Και από ναύπακτο σε κατεβάζει. 13.000 ψωμετρικά. Είναι Super Antonelli. Α, 13.000. Δηλαδή πάνω από 10.000 Ναι, είναι ναι. τα σούπερ. Και σε κατεβάζει από ναύπακτο και σε Και φέρνει. μετά από τον Παρελθόν. Άρα σε φέρνει ευθεία να χαζαρώσεις για να τερματίσεις. Αλλά έχεις φάει έτσι λίγο Το βγάλεις. Ναι, το έχω βγάλει, αλλά εντάξει, εκεί καταλαβαίνεις όμως αυτό που μπορείς να πω στο θέμα του ποδηλάτου, κατά πόσο το ποδήλατο είναι δεμένο απάνω σου ή το ορίζεις. Για να μπορεί να Για να φτάσει να κάνει κάτι τέτοιο, πάει να πει ότι το έχει. Ναι, έχουμε και την ερώτηση παρακάτω που Μπορεί λέγαμε. όμως να μην σου βγαίνουν όλα τέλεια. Λέει μια λεπτομέρεια στο τιμόνι, εάν είναι πιο χαμηλά, σου βγαίνει αμέσως η αντίδραση. Στα πολλά χιλιόμετρα. Τα σούπερ θα είναι τα πιο δύσκολα. Αυτό είναι. Στα σούπερ είναι πολύ σωστά πάνω να βαστεί ένα ποδήλατο και το σώμα έχει κάποιες ενοχλήσεις. Οπότε εσύ βελτιώνεις το ποδήλατο ανάλογα με αυτό. Ωραία. Ας βάζουμε μια Κάποιες ανωτελεία. ρυθμίσεις δηλαδή. Βάζουμε μια ανωτελεία. Παναγιώτη, η ίδια ερώτηση. Τι είναι τα Super Antonelli που είναι ιδιαίτερες περιπτώσεις. Είναι πάντα τα πιο δύσκολα. Δηλαδή και εγώ μπορώ να σου πω ότι το πιο δύσκολο είναι της Πελοποννήσου, ας πούμε, που είχα κάνει. Μπορεί να κάνεις πολύ περισσότερα χιλιόμετρα. Δηλαδή κάναμε το 1400 κεντρικής Ελλάδας, αλλά δεν κουράζεσαι τόσο όσο θα κουραστεί σε ένα σούπερ. Αν σου πάει κάτι στραβά, εκεί δεν έχεις περιθώρια. Οτιδήποτε, λάστιχο, θέμα εξοπλισμού, κάτι. Δεν έχεις περιθώριο και ψυχολογικά να ανακάμψεις. Στο Super Antonelli δεν έχω και αυτό που έχω στο 1400, κοιμάμαι. Κοιμάσαι από μόνος σου, ναι, αλλά ενώ εκεί είναι διοργανωμένο. Θα ξυπνήσεις ότι έχεις άλλη μια γεμάτη μέρα με 5-6 ψωμετρικά μπροστά σου, ας πούμε, και άλλη μια τρίτη μέρα, αν πεις ότι θα βάλεις 2 ύπνους. Οπότε νομίζω, ναι, το σούπερ της Πελοποννήσου και λόγω οδοστρώματος. Ψωμετρικά πόσο έχει αυτό? 13,5. Αυτό το ίδιο, ναι. Λίγο πιο εύκολα από την ΙΤΕΑ. Ένα κλικ πιο εύκολο. Ναι, αλλά περνάει. Εγώ τα έχω κάνει τα 8 Super 600 που είναι εδώ στην Ελλάδα, που υπάρχουν. Τα 8 Super 600. Ναι, 8 διαφορετικές Όλα. διαδρομές. Σου ξέφυγε κανένα? Όχι, ετοιμάζουμε κάτι καινούργιο. Αυτά δεν τα έχω κάνει καινούργια. Σίγουρα τα Super είναι τα πιο δύσκολα και βέβαια παίζει ρόλο και με το καιρό που την εποχή που έχει πάει. Ναι, πολλά χιλιόμετρα και τι καιρό θα βρει. Ναι. Που αλλάζει ο καιρό. Δεν έχει περιθώριο. Δηλαδή έχει μεγάλες αξιομοιώσεις θερμοκρασίας, μπορεί στην ίδια διαδρομή τρώσει και πολύ εκεί πήγαινε το ζέστη δεύτερο σκέλος της και πολύ ερώτησης. κρύο.
τον καιρό, Ναι, στο τι αυτό, μπορεί να σου ναι, ναι. συμβεί. Ναι. Και έχουμε δει, δηλαδή και από επιλογή μας έχει τύχει να πάμε με καύσωνα να κάνουμε ένα δύσκολο σούπερ που το κάνει ακόμα πιο δύσκολο αυτό. Ή χειμώνα που πάλι. Προτιμάτε είναι μπρεβέ αέρα. κυκλικό ή πηγενέλα? Εντάξει, το κυκλικό δίνει εικόνες περισσότερες. Ναι, Πιο δικός μου είναι. ταξιδιωτικό, έτσι. Ναι. Μισό το πήγαινε εγώ. Ναι, ρε φίλε, με Δεν τίποτα. είναι Ξυλόκαστρο. ψυχολογικό θέμα, έτσι. Ναι, Εγώ να ξυλόκαστρο. ξαναπεράσω. Ανεβαίνεις μια φορά και λες πω όχι, κάτι φορά λες μα δεν την ευχαριστιέσαι, λες να ξανανεύω. Κάθεσαι και το υπολογίζει Α, είναι και το δυνατό. πίσω. Όντως. Μάλιστα. Είχαμε μια ερώτηση πριν ότι οι μπρεβετάδες ίσως να μην κοιτάτε βατ στη σήματα τόσο ακριβώς, αλλά μας είπε ότι έστω και το στήσιμο, το σωστό στήσιμο Ναι. είναι... Είναι το για πολλές ώρες. Θες Και- άλλο. Φαντάζομαι ότι δεν έχετε μπρεβετά που έχει κολλήσει μαζί σας να σας λέει «Μα εδώ είναι τόσα βατ, ξέρω εγώ, πρέπει να πάω τόσο». Κοίτα, Γιατί μετά τα χιλιόμετρα Κάποιοι χάνονται. έχουν βατόμετρα. Ναι. Ναι, μπορεί να τύχει κάποιοι. Αλλά Ναι. Τα μπρεβέ είναι ανοιχτά, μπορεί να έρθει και ο καθένας. Αλλά αν ξέρεις, όταν αρχίσει. Καλά, πρώτα απ' όλα τα Βλέπεις βάτ και δεν το παίζουν σώμα και σου, ιδιαίτερο ναι. ρόλο. Είπες στο προηγουμένως μπρεβέ. ότι είναι εδώ, ότι είναι στην Ελλάδα. Βγαίνετε και έξω. Ναι. ναι. Α, μάλιστα. Όταν μπορούμε, εντάξει. Δηλαδή έχουμε Θα πάει μια μπορούσαμε να Ιταλία, είχαμε ξέρω κάνει εγώ. περισσότερα. Ναι, ναι. Άλπης, Άλπης, Στο αυτό Στέλιο. είναι. Ένα από τα πιο δύσκολα δηλαδή. Ναι, και αυτό Η νομίζω ερώτηση ήταν. είναι- Ναι, τώρα που τα εκτός ξαναφέρνω Ελλάδας, σιγά σιγά στο μυαλό. Πότε έγινε αυτό, για πείτε μας. Το 18 είχα πάει εγώ πρώτη φορά και το 22 πήγαμε παρέα. Αυτό ήταν διοργάνωση, μπρεβέ. Ναι, ναι. Ποιος το διοργάνωσε αυτό? Οι Ιταλοί, οι Άροι, νομίζω. Άρη, ναι. Ναι. Έχουν 4 διοργανωτές εκεί μεγάλους. Α, Ιταλική Ναι. διοργάνωση Είναι ήταν. Ιταλική διοργάνωση. Και Το ήταν Άλπι απόσταση? 4.000. 1500. 1500 χιλιόμετρα. Α, ξεφεύγουμε από το δικό μας, το 1400 και πάμε συν 100. Ψωμετρικά 2.700. Όχι, ψωμετρικά. Δύο. Το θέμα Δύο, είναι το 20. τα περάσματα, έχει πολύ ψηλά περάσματα. 20. 20.700 μάλλον. 20.000, ναι. Α, 20.000. Ναι. Ναι, αλλά Και- 2.700 είναι υψόμετρο. Ψώμετρο. Άρα και αλλάζει και η αναπνοή, 2.700 ή 2.70 τα υψόμετρα. 2.700. υψόμετρο. 2.700. Το 2.700. Σέλβιο ήταν στα 2.700. Συνολικά, πόσο, πάνω. Είχατε κάποιο πρόβλημα με τις ανάσες, πνευμόνια και τέτοια? Μονίμως. Όχι Όχι με τον τυπικό ποδηλατικά, αστιαίμα. με την αρέωση του αέρα. Κοίτα, Και όσο ανεβαίνει στο 2.700 είναι διαφορετικό ο αέρα. Πάνω από 1500 Επειδή μέτρα, ανεβαίνεις- ξέρετε, αλλάζουν τα πάντα. Όντως αλλάζει το, αλλά επειδή ανεβαίνεις με το ρυθμό σου, θεωρώ ότι δεν θα σου βγάλει αυτό που ξέρεις, αυτή τη ζαλάδα, αυτό που δεν πατάς παραπάνω, δεν κυνηγάς κάτι. Ναι. Ανεβαίνεις και πηγαίνεις τόσο. Πάντως όσο μας για λέγανε να το προπονητές βγάλεις. σε ομάδες που Σίγουρα έχουμε ναι, παίζει έρθει, ρόλο. το υψόμετρο είναι το καλύτερο για να κάνουν τις προετοιμαστίες τους Ναι. που τους πηγαίνουν. Ναι. Και ο Βασίλης μας είπε ότι η ομάδα προτιμάει να προπονείται σε ψηλά μέρη, που είναι στην Ισπανία και είναι κορυφαίος. Προπονείσαι σε ψηλά μέρη για να είσαι. Καλύτερο στα χαμηλά. Ναι, ακριβώς. Ανεβαίνουν τα ερυθρά, Ναι. δηλαδή χρειάζεσαι περισσότερα για την πρόσληψη Άρα οξυγόνου. εξωτερικό τι Μπράβο. έχουμε κάνει, Ιταλία, Άλπης, Τα Γαλλία. παιδιά μετά έχουν πάει. Γαλλία, το Γαλλία. γνωστό. Ναι, το γνωστό, ναι. Ναι. Παρίσι, Βρέστη. Μια Ιταλία, φορά. 3 φορές. Γαλλία 3. Α, 3. Τα παιδιά, ναι. εγώ δεν έχω πάει. Ναι. Στο Η μία με τον ευχόμαστε. Γιώργο. Να είσαι καλά. Τώρα το επόμενο ναι. Είσαι, μπορεί είσαι να θηρίο. πάμε Παρέα. Λέω ρε φίλε, που τώρα όλα και αυτός πρέπει να τα κάνει μαζεμένα. Σου είπα, ξέχασε να σταματήσει. Σε ρωτήσανε αν έχεις τη δυνατότητα να πας στη Ρουμανία, Βουλγαρία Γαλλία. και τέτοια. Λίγο Αλβανία έχουμε μπει και Βουλγαρία Αγυρόκαστρο. σε ένα άλλο τριεθνές. Στο... Το έχουμε κάνει. Και εμείς. Ναι. Το έχουμε κάνει τα διεθνές. Σιδηρόκαστρο. Εντάξει, ναι. Σε ρωτάνε καμιά φορά ή κοιτάνε τα γραπτά σου αν έχεις κάνει τα χιλιόμετρα για να πας κάπου. Είναι ντροπή. Άμα πληρώσεις πας. Ποια Ναι, για τη Γαλλία, δηλαδή εσένα θα κοιτάξουνε. Ναι, πάντα. Κι όμως, κοιτάνε. Ναι. Στη Γαλλία κοιτάνε. Ναι, ρε φίλε, Στην λέει, Ιταλία όχι φαντάζομαι. Στην Ιταλία, όχι, δεν χρειαζόταν. Ένα 600 νομίζω. Κάτι θέλουν. κάτι θέλουν και εκεί, δεν χρειάζονται. Εντάξει, είναι ένας τρόπος να φιλτράρεις λίγο τους συμμετέχοντες. Ναι. Έχει πάει ο Γιάννης Ευθυμίου με ποφή. Ναι. Ναι. Έχει πάει η Αγγελική Τζίκου
που είναι κομμάτι μας εδώ η Και το Αγγελικούλα και το τερμάτισε, τερμάτισε στον πάμπο. Ναι. Θα την έχουμε και καλεσμένη την Αγγελική, σαν οικογένεια, σαν ζευγάρι πια, το Βίνια και την Αγγελική. Θανάση, Ναι, γιατί το Θανάση τον έχουμε φέρει σαν μηχανικό στην εκπομπή. Και η Αγγελική είναι για ένα κομμάτι μας. Έχουμε ξεκινήσει την παρέα, από την παρέα μας, από την ομάδα μας. Μάλιστα. Πολύ. Πώς το λένε, πολλές εικόνες. Εμένα μου αρέσουν αυτοί που λέει εικόνες. Κρυφές πληγές είναι και 3. Ειδικά οι Άλπεις, Και στις Άλπεις. Ναι, δηλαδή είδα ποδηλάτες πρώτη φορά Έλληνες στις Άλπεις, το φίλο μας το Γεράκη, τον Κωστά, που είχε πάει με παρέα που τον βγάλαμε και σε τηλέφωνο, ζει στο εξωτερικό. Και λέμε ρε φίλε, τι έχουν κάνει, δηλαδή πόσες εικόνες έχουν μαζέψει. Ήταν ο πιο κολλητός μας δηλαδή και βλέπαμε. Αλλά και ορισμένες φωτογραφίες κάνεις ένα like που σίγουρα δεν φτάνει αυτό, ή μια καρδούλα που δεν φτάνει, γιατί αυτή η εικόνα που βλέπεις από τον συγκεκριμένο άνθρωπο, όχι για να δείξει το πρόσωπό του, το να δεις το πίσω που κουβαλάει. Ναι. Και το που έχεις πάει. Ευχαριστήσει και το ποδήλατο, μωρέ, είναι μια αλήθεια αυτό. Φίλε, εγώ σαν οδηγός λεωφορείου έκανα διαδρομή με το λεωφορείο και μετά πέραγα με το ποδήλατο και λέω πέρασα και με το ποδήλατο από εδώ ή με το γιοταχή. Ναι. Ευχαριστιέσαι, αλλά είναι στο εξωτερικό το. Ας πούμε το Στέλβιο, ας πούμε, που ανεβαίναμε, θυμάμαι, είναι σαν παιδική χαρά ενηλίκων. Δηλαδή ανεβαίναμε εμείς με τα ποδήλατα. Ανεβαίναν, δεν ξέρω, κλαμπ από όλο τον κόσμο με τα ποδήλατα. Ανεβαίναν κάτι κλαμπ της Ferrari, της Lamborghini, με μηχανές, με τρίκυκλα, αν θυμάμαι. Ήτανε όλο το κλίμα. Το χαίρονται, το ζουν το βουνό. Τα δικά μας είναι πανέμορφα, αλλά είναι έρημα. Μ' αρέσει, δεν υπάρχει ο πυρήνας, αλλά μ' αρέσει εμένα προσωπικά μόνο. Δηλαδή, σε προσωπικό, εκεί είναι πολύ πιο ζωντανό. Όλο το κλίμα, όλο το Μπόρνεο, ας πούμε. Εκμεταλλεύονται κάθε. Ναι, δεν περιμένουν το θερμοκρασία χειμώνα. Το καλοκαίρι. Ιούνιο μήνα είχε μεσημέρι 12 βαθμούς. 10 βαθμούς. Μας έκλεισε ο καιρός σε μια φάση, θυμάμαι, που το βλέπαμε από το σπίτι, είδαμε κάτι σύννεφα, φύγαν τα σύννεφα, είχε χιονίσει. Το βράδυ πάνω στις κάνα κορφές. Στον Γκάβι. Έτσι απλά. Αλλά είναι αυτό, είναι ζωντανά όλο το χρόνο. Δηλαδή τα χαίρονται. Χαίρονται και τον αθλητισμό, χαίρονται και τη φύση. Η προετοιμασία μέρες πριν. Και λέω προετοιμασία ρούχα, φαγητό. Τα logistics πλέον, πολλές μέρες πριν. Δηλαδή εγώ που ασχολούμαι με το, που είμαι και στο τουριστικό κομμάτι επαγγελματικά, κρατήσεις για να βγουν και τα παιδιά όταν ήταν να πάνε στη Γαλλία, κρατήσεις 6 μήνες πριν, διαδρομές, πώς θα φτάσουμε με το αυτοκίνητο εκεί, τι θα πάρουμε μαζί μας, πώς θα τα ρούχα, φορτώσουμε, φαγητό. Γιατί ο καιρός δεν έχουμε μεγάλων αποστάσεων καιρό, δηλαδή πάμε μέχρι ένα μήνα στο περίπου. Ναι, τα πράγματα δεν τα πάρεις τα πάντα μαζί σου. Καλύτερα να τα πάρεις, και αυτό είναι ένα καλό όταν πηγαίνουμε και οι τρεις μαζί με το αυτοκίνητο και έχουμε χώρο και ευελιξία. Τα παίρνεις μαζί σου και αποφασίζεις και βλέπεις μπροστά σου. Και η διατροφή που λέει για τη διατροφή και την αποκατάσταση. Η διατροφή πάνω στο μπρεβέ ή στο... Πάνω στο μπρεβέ. Διατροφή λίγο πριν, πάνω και αποκατάσταση. Εγώ προσωπικά θα μείνω σε μια σακούλα bake rolls που έχει εδώ ένας συνεργάτης. Στο τεχνικό επιτελείο. Το τεχνικό επιτελείο. Όχι, υπάρχει. Δηλαδή θα σας δούμε σταματημένους και σε περίπτερο και σε σουβλαζίδικο. Πάνω στο μπρεβέ συνήθως κάνουν καλό τα ανθυγινά πράγματα, όχι τα υγιεινά. Στις μεγάλες αποστάσεις. Υπάρχει περίπτωση ότι δεν εδώ με κρουασάν, ρε φίλε. Φυσικά πρέπει να προσέχεις. Ναι. Α, εσύ ήσουν που έφεγες τα πατάτα και στη ριτσόνα και δεν βρήκε ο άλλος πίσω. Συγγνώμη. Να μην τα είχατε, δεν τα είχατε για μας. Είναι μια μικρή ποσότητα, φαντάζομαι. Η αλήθεια είναι ότι είναι για σας. Όντως μικρή ήταν. Άρα λοιπόν τι να προσέξουμε πριν, σαν θετικό και μετά, γιατί το μεσαίο το κατάλαβα. Ό,τι βρείτε τρώτε. Ό,τι βρούμε τρώμε. Μετά, κατά τη διάρκεια, μια ισορροπημένη διατροφή νομίζω είναι αρκετή. Γιατί εντάξει, αθλητές δεν μας λες. Άνθρακα και πρωτεΐνη. Ναι, αυτό, αλλά άρα δηλαδή μια ισορροπημένη διατροφή. 3 μέρες πριν μακαρόνια, ξέρω εγώ και τέτοια. Όχι, να πας σε ένα σουβλατζί και να πεις 5-7 σουβλάκια. Ναι.
να Να μην πει αυτά ξαναπάει σου όπως πλάγια. λες, είναι Πώς συμβαίνει δοκιμασμένο. καλά, σου λέει Τώρα στα 7. 10 ένα τζελάκι και τέτοια ή τίποτα ενεργειακά δεν χρησιμοποιείτε. Δεν υπάρχει, Τζελάκια, όχι όχι, μωρέ. όχι. Θα μας παίρνουν τα λεφτά οι εταιρείες. Χαρίμπο. Μια χαρά, να κάνουμε και διαφήμιση. Είναι ωραίες αυτές. Μ' αρέσουν. Ωραία, με χαρίμπο, δίνουμε ένα στον άλλον, έχει ένας από τους τρεις το σακούλι και το μοιράζει. Τα βυζάκια, Ναι, ακριβώς. Ορίστε. Πάρε Γιώργο, πάρε Γιάννη. Εντάξει. Ζαχαρωτά αυτά τα. Ναι, ναι, ναι. Αυτά τα λέω. Τα λέει Πάρα πάρα πολύ. Εγώ τα λέω βυζάκια. Θυμάμαι είχαμε Βυζάκια. Είχαμε έναν αθλητή επίπεδο Ναι, στην παρέα και ποδηλάτη, άρα κυρίως στο τρέξιμο, επαγγελματίας στο χώρο στρατιωτικός, ο οποίος όταν του έδινε τζελάκι ξάπναγε. Δεν μπορούσε να δεν το δεχόταν οργανικά. Και του λέγαμε, μα δεν μπορείς να κάνεις τόσες αποστάσεις και το πρωί να τρέχεις με τους εκπαιδευόμενους και να μην παίρνεις κάτι. Και όμως δεν παίρνει κάτι. Δεν παίρνει, δεν είναι κάτι. Δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι Κοίτα, κάτι. τα μπρεβέ δεν έχουν ένταση, ούτως ή άλλως. Δηλαδή, ναι, και το τζελάκι να πάρεις θα σου δώσει το συν εκείνη την ώρα. Αλλά Άμα είναι πάρεις λίγο και, ναι, διάστημα. ακριβώς, άμα το Λίγο πάρεις πάρα διάστημα. πολύ και έχει καφέινη και η καφέινη μετά από λίγο αρχίζει και λειτουργεί αντίστοιχα. Έχουμε μια εμπειρία από έναν δικό μας μπρεβετά, πολύ κοντά μας, που λέει δεν θα προτιμούσα μπρεβέ με χρόνο, πρέπει να περάσεις τόσο από εκεί. Ισχύει και σε εσάς. Φυσικά. Ναι. Τι, βέβαια. Αλλά πρέπει να έχει πάρει ένα όριο, ρε φίλε. Ναι, αλλά έχω ένα ένα όριο, μεγαλύτερο είναι όριο. ορισμός, γιατί Η Σπαρτακιάδα είναι- π.χ. εκεί πηγαίνα, έχει συγκεκριμένο όριο και ορισμένες φορές γίνεται και αγώνας. Είναι Τρέχω αγώνας, ναι. Ναι, είναι να προλάβω πολλά πράγματα. Ενώ ένα μπρεβέ ίσως να είναι και. Εννοείς να μην είχε τα ενδιάμεσα και να σου λέει ότι τερμάτισε εκείνη την ώρα, κάνει ό,τι καταλαβαίνεις. Ναι, γιατί στην Καλά, Κόρινθο τα να με μπρεβέ. πηγαίνει με μισά ώρα και να με Βέβαια, σταματάει έτσι. και με μισή ώρα. Συνήθως Θέλω να κανονισμός φύγω. δεν ισχύει Τα μπρεβέ τόσο. ούτως ή άλλως πλέον Δεν δεν είναι έχουν ναι. χρόνο Δεν ισχύει. στα Και κοντρόλ. δηλαδή Τα τα κοντρόλ περισσότερα είναι- τα κοντρόλ το κάνουν για να Είναι δουν ένα- αν πέρασες από εκεί περισσότερο. Ναι. Μόνο γι' αυτό. Ναι. Όχι για το χρόνο. Δεν υπάρχει πλέον. Γιατί Πλέον δεν το υπάρχει χρόνο ενδιάμεσος Μπορεί κάπου να χρόνος. καθυστερήσεις μετά να το μαζέψεις. Η Έχει Αγγελική. αλλάξει αυτός ο Η κανονισμός. Αγγελική στη Γαλλία. Πότε άλλαξε αυτό, παιδιά? Πριν 2 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, 2-3 Τέσσερα, χρόνια. ναι. Απλοποίησε. Η πολύ τα Αγγελική στη πράγματα. Γαλλία το μάζεψε στο τελευταίο κομμάτι. Και το μάζεψε Ναι, στο γιατί όριο. Μπορεί Στο ένα όριο. κομμάτι να είναι πολύ δύσκολο το τερέν και μετά να είναι πολύ εύκολο. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή μπορεί να Άρα ξεκινάει δεν ένα έχει μπρεβέ να με κάνει μια ότι ανηφόρα αυτό που 30 έλεγε στην χιλιόμετρα. Ιταία. Το τερέν στο τελείωμα έχει απόλυτη ευθεία. Εγώ συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό. Ναι, και Βάλε. και έχει γίνει και πολύ πιο απλό. Π.χ. 600, ας πούμε, κάποτε για να κάνεις 600. Αν δεν είχες καβατζώσει τα 400-450, δεν σταμάταγες. Ήσουνα με το χρόνο, σε πιάνα το λαιμό χρόνο. Τώρα πλέον θυμάμαι το τελευταίο τώρα που κάνανε τα παιδιά κιόλας αυτό της Πάργας. Καλά, κάναμε 2-3 φέτος. Αλλά άλλοι κοιμηθήκανε στην Πάργα, στο 300. Γενικά ο κόσμος δηλαδή ήταν πολύ πιο χαλαρός. Και βοηθάει αυτό, βοηθάει τον Αλαβάτη. Υπάρχει βρεβέ που δεν έχετε τερματίσει ή έχετε τερματίσει εκτός χρόνου. Εγώ έχω καταλήξει. Ή εκτός χρόνου. Ναι, φυσικά. Ναι, να εγκαταλείψουμε από άλλη συνθήκη. Ναι. Ναι. Και λόγω καιρού, ναι. Ναι. Έχετε σταματήσει και λόγω καιρού. Λόγω καιρού, ναι, έχει τύχει εγώ, ναι. 2 φορές. Α, Εγώ το τελευταίο που εγκατέλειψα, το εγκατέλειψα από επιλογή. Ήμουνα πάνω στο Καρπενήσι. Μου ακούει και ο φίλος μου ο Λιάτσος τώρα και θα μου κάνει και παρατήρηση. Αλλά στην Αγία Τριάδα έστριψα και πήγα πάνω στο Βελούχι γιατί δεν είχα πάει. Δεν του άρεσε η διαδρομή. Ναι, ακριβώς, οπότε Και έκανε πιο πολλά. έχουμε ένα φίλο που σε αγώνα δεν ακολούθησε τη διαδρομή, ακολούθησε τη μυρωδιά και πήγε στα ψητά. Επίσης, εξαιρετικό. Όλες με τις αισθήσεις. Όντως του. πήγε. Πρέπει να- Παιδιά, με τόσα χιλιόμετρα που κάνετε, η συντήρηση των ποδηλάτων πρέπει να είναι πολύ πιο συχνή από ένα φυσιολογικό άνθρωπο. Τι φθορές εμφανίζονται και πόσο συχνά σε τόσα χιλιόμετρα που κάνετε? Ψάχνουμε να βρούμε Οι υλικά. φθορές τα οποία- υπάρχουν. Ναι. Λάστιχα είναι οι φθορές. Λάστιχα υπάρχουν σε όλους μας. Ναι. Εγώ θα αλλάξω μια φορά το χρόνο, Εμείς εσύ είμαστε θα αλλάξει πιο- μια φορά το τρίμηνο. Είναι πιο γνωστό γιατί το θέλουμε και πιο φρέσκο το λάστιχο. Αν πάμε ένα Super 600, το πρώτο που κοιτάμε αν έχουμε κοψίματα στο λάστιχο. Αν έχει το παμετό κόψιμο δεν το ρισκάρουμε γιατί θα μας καθυστερήσει πολύ. Εσύ Γιάννη Τα πρέπει να μάλιστα. αλλάζει περισσότερα έτσι. Εγώ το ρισκάρω, γιατί το ρισκάρω. Ναι. Γιατί έχει κοψίματα. Εντάξει, κοίταξε τώρα. Είναι αλήθεια ότι Θα έχετε πάρω τις τη ίδιες δυο- εταιρείες που σας προμηθεύουν βάλεις λάστιχα μαζί σου λάστιχο. με τη φόρμουλα. Όχι, αλλά συνήθως έχουμε στην παρέα έχουμε ένα λάστιχο. Ναι, μαζί. πάντα. Δηλαδή, Ναι, ναι. ναι, γιατί στατιστικά θα τύχει σε έναν, εντάξει, δεν θα τύχει σε όλους. Πάντα υπάρχει ένα λάστιχο. Τάκη, Ναι, ναι, είναι η ίδια χρειάζεται. ότι σας προμηθεύει η ίδια εταιρεία με τις φόρμουλες. Λάστιχα. Κάτι.
όχι, γιατί δεν κρατάνε πολύ. Κοιτάμε, βασικά κοιτάς πάντοτε να βρεις. Τώρα στο ποδήλατο πράγματα που αντέχουν. Δηλαδή, ας πούμε, τα λάστιχα να βγάζουν 10.000 χιλιόμετρα. Να μπορέσεις να τη βγάλεις. Έχετε κοιτάξει ποτέ λάστιχο ότι και καλά πάμε σε ένα τερέν το οποίο θα είναι βρόχινο, να πρέπει να βάλω λάστιχα τα οποία θα είναι βροχής. Το οποίο δεν υπάρχουν τόσο πολλά στην κούρσα, αλλά λέμε. Ναι, όχι. Ίσως βάζουμε ένα λάστιχο, θα βγάλει 3-4 μήνες τουλάχιστον, οπότε αλλάζει. Για τους άλλους. Ναι. Έχει περάσει τα πάντα από καιρούς. Παίρνετε κάποιες έξτρα εκπτώσεις για αυτές τις συχνές αγορές? Δυστυχώς και αυτό είναι ένα θέμα που μπορούμε να το δείξουμε εδώ. Ναι. Νομίζω ότι έχουν το ποδηλατά που έχετε στο Άργος. Πρέπει να τον είχατε εδώ. Άμα ήταν εδώ θα έλεγε με έχουν εκμεταλλευτεί, μου έχουν φύξει το μερούλι. Σε αυτή τη στιγμή δεν είναι. Είναι στην Αθήνα, αλλά μένει στο Μεγάλη Βρετάνια. Έχει έρθει να παραλάβει το αυτοκίνητό του και να μας αφήσει και κάτι πραγματάκια που θέλαμε. Εντάξει, καλά τον έχει πάει. Ανεβαίνει οικονομικά. Ναι, καλά, εντάξει. Το λάστιχο είναι το κυριότερο. Η αλυσίδα, ξέρω εγώ, το ένα το άλλο. Η αλυσίδα, εμένα μου τρώγεται. Κάτι πολύ πολύ στην αλυσίδα. Να την μοντάρεις, να έχει μέσα μια ασφάλεια. Στο λάστιχο όμως. Ναι, όχι, σίγουρα. Το τακάκι το ελέγχεις από πριν. Το σειρματόσχηνα είναι. Και αυτά είναι να Αυτά είναι που δεν φαίνονται. Αυτό ακριβώς. Δισκόφρενα ή verbrake στα φρένα? Όχι, εγώ δισκόφρενα, δεν υπάρχει λόγος. Εγώ έχω ένα και ένα. Ένα δισκόφρενο είναι. Ναι. Εσύ τι είπες? Όχι, εγώ δισκόφρενα. Εσύ? Όχι δισκόφρενο, όχι ακόμα. Αν αλλάξω ποδήλατο κάποια στιγμή. Δεν πάμε για το βάρος, πάμε για το καινούργιο. Το ίδιο είμαστε εμείς. Τι? Όχι ακόμα. Αν προκύψει αναγκαστικά. Όχι, δεν έχω δισκόφρενο, ούτε κι εγώ. Καλά. Τα vibrates. Ναι, ακριβώς. Απλά έχει επιβληθεί, δεν είναι. Θα μου πεις και εμένα τι να πάω να καβαλήσω για να ανεβώ τον ημιτό. Το Canyon που είχαμε τα V-Brakes που ήταν 6,9 κιλά. Θέλω. Ναι. Όχι αυτό που έχω τώρα. Εντάξει, ήταν να είχαν άλλη αίσθηση τα ποδήλατα, πώς και να το κάνουν. Αλλά είναι, πώς να σου πω, είσαι ξένιαστος. Είδα ότι ο καθένας έχει τη δική του εταιρεία, δηλαδή τη δική του εταιρεία. Καβαλάει διαφορετικό ποδήλατο όμως. Ναι. Δηλαδή θα πήγες να καβαλήσεις του Γιάννη και να του έλεγες άρε Γιάννη, ναι, τελικά έπρεπε να πάρω το δικό σου π.χ. ή το αντίθετο ή του Παναγιώτη. Δεν θα ήθελα το ποδήλατο του Γιάννη. Όχι του Γιάννη συγκεκριμένα. Ναι, θα ήθελα τα πόδια του Γιάννη. Και ας είχα και BMX. Δεν θα ήθελα πρόβλημα. Έχετε συγκεκριμένους μηχανικούς? Τώρα που είπες BMX θα σου πω. Γιατί πάει η ερώτηση. Έχουμε το φίλο μας στον Τάκη, δεν μπορούμε να κάνουμε. Σίγουρα, ναι. Σαν όνομα έχετε ακούσει τον κύριο Λεβαντή? Πηγαίνω και εδώ έχω το Φερντελίνο. Σαν όνομα έχετε ακούσει τον κύριο Λεβαντή? Τον κύριο Λεβαντή, τον Γιώργο τον έχετε ακούσει? Τον Γιώργο τον Λεβαντή. Ο Γιώργος ο Λεβαντής ήταν BMX'άς. Σε αγώνες κανονικά. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα έναν άνθρωπο, ο οποίος φυσικά δεν ήταν έτσι, αλλά να είναι αγώνες. Έκανε πετάγματα, έκανε πράγματα δηλαδή. Σε παρακαλώ. Ναι, ρε φίλε. Φιγούρες το ένα το άλλο. Και τυχαία φέραμε ένα φίλο συνάδελφό μου να πάει να πάρει ένα ποδήλατο και μόλις τον είδε πάγωσε γιατί αυτοί οι δύο το 80 κάτι κάνανε αγώνα στο BMX. Καλά, και τώρα εγώ κοιτάζα με το BMX, δεν είναι απλό πράγμα. Δηλαδή τώρα που το είχαν βάλει και στους Ολυμπιακούς, τα βάτ που βγάζαν ήταν επίπεδου World Tour. Είδες βάτ σε BMX? Ναι, αυτό τα μετράγανε, ήταν στη συζήτηση επάνω, δηλαδή τα βάτ που βγάζαν οι αθλητές. Όχι είχαν βατόμετρο το BMX, αλλά τα βάτ που βγάζαν ήταν επίπεδου World Tour, δεν ήταν ότι κάνουν πάνω κάτω. Λοιπόν, διάλειμμα. Ναι. Τελευταίο. Αναγκαστικά, λοιπόν. Αυτό ήταν το χορευτικό που σας έλεγα. Αυτό το τραγούδι του Michael Jackson. Που κάνουμε όταν η κάμερα γράφει και το τεχνικό επιτελείο παίζει. Λοιπόν, επανερχόμαστε στο τελευταίο μισάρο της εκπομπής και πρέπει να τα συμμαζέψουμε λιγάκι γιατί έχουμε πολλά κενά. Ρωτάει ο κόσμος και λέει, γιατί και δικιά μας απορία ήταν αυτή. Για να γίνονται όλα αυτά τα πράγματα που κάνετε εσείς 140, 180, 1225 391. Ναι. Εύχομαι το 400 να είναι το μπρεβέ του Αιγαίου και να του δεν θα είναι, φίλε.
Και να είναι και η ανάλογη. Δεν θα είναι, αλλά. Θα πρέπει να του έχει συμβεί κάτι του ανθρώπου. Γιατί. Να μην τα καταγράφει τα άλλα. Στο 450 το βλέπω να είναι. Να μην τα καταγράφει τα άλλα. Εμείς θα του κάνουμε για 400. Άργησε. Λοιπόν, η απορία είναι κάνοντας όλα αυτά τα πράγματα. Έχουμε δουλειές, οικογένειες, υποχρεώσεις. Πώς τα καταφέρνετε και βρίσκετε τόσο χρόνο? Δηλαδή, δώστε ιδέες να και για άλλους που ρωτήσουμε θέλουν να τα το κάνουν. φρεσκοπαντρεμένο, πες. Και καλά. Για σένα λέω φρεσκοπαντρεμένο και καλά ότι είσαι παντρεμένο. Οκ. Γυναίκα με Φρεσκοπαντρεμένο θα πεις ή... Πιο παντρεμένο. Κοίτα, έχουμε και τα δύο άκρα. Έχουμε και τα δύο άκρα. Οπότε θα μπορούμε... Ναι, ωραία, άντε, πες. Γιώργο, θες να πεις εσύ? Το Πώς παλιοπαντρεμένο. διαχειρίζεσαι εσύ, το έχεις πιο εύκολο. Ο παλιοπαντρεμένος και καλά. Ο παλιοπαντρεμένος. Εντάξει, υπάρχει μια πολύ καλή συνεννόηση με τη γυναίκα μου. Ναι, έχω κάνει και γραμματέα. Μου γράφει τα πρεβέ που θα πάω. Και μου θυμίζει ότι το Σάββατο έχω ένα 200. Είσαι καλός. Πώς το πέτυχες αυτό? Είναι στον Λαδώνεις. αθλητισμό η Της έχω δώσει σύζυγος. κίνητρα. Λαδώνεις. Όχι, της έχω δώσει προώθηση και κίνητρα και μου ετοιμάζει το ποσό που θα καταναλώσω σε χρήματα. με την κάρτα Φιλιππίν, μου τα έχει όλα πακέτο. Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Αλλά με ενημερώνει και καμιά φορά με έχω ένα 200 και στην πορεία έχουμε άλλο 200 να κάνουμε. Εκεί που κάνω ποδήλατο παίρνω τηλέφωνο και μου κάνει εγγραφή κατευθείαν. Κοίταξε, Γιώργο, δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά για να τσεκάρεις λίγο καλύτερα τη γυναίκα σου. Να σου πω, Πάντα Γιώργο, περιμένω η τεχνική νοημοσύνη πόσα χρόνια έχει σε σένα, έρθει πιο νωρίς. Πες ότι θα πας κάπου και δεν πας, ας πούμε, γύρνα πίσω ξαφνικά. Πάντα. Ντροπή. Μην ακούτε, κυρία μου. Μην ακούτε, αφήστε τι λέει ο. Είναι όλα τεσταρισμένα. Παπούτσι ρίξω την πόρτα στα λατρεία. Ερώτηση, έχει κάνει ποδήλατο η σύζυγος? Όχι, δεν κάνει. Δεν κάνει. Γενικά όμως τα παιδιά είναι στον αθλητισμό. Η κόρη μου ναι. Είναι πυγμάχος, είναι ναυαγοσώστρια, είναι ό,τι θέλεις. Καλύτερα που δεν τη φέραμε. Ναυαγοσώστης. Ναι, τα έχει πάρει όλα. Μήπως από τη συγκεκριμένη εταιρεία? Lifeguard Ελλάς. Από τη Μαρία, τη Μπίκοφ και το Σπύρο. Μάλιστα. Συγγνώμη, ο μεσοπαντρεμένος. Ο μεσοπαντρεμένος καλά τα καταφέρνει κι αυτός. Εντάξει, με τη δουλειά δεν ξέρω τώρα, λίγο, να τα βάλουμε λίγο σε ένα πλαίσιο, να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Δευτέρα Παρασκευή, δουλειά. Δεν έχω Δευτέρα Παρασκευή τώρα τα ωράρια μου, αλλά επειδή είναι στην καινούργια δουλειά, αλλά θα τα καταφέρω. Στην προηγούμενη που ήταν Δευτέρα με Παρασκευή, εντάξει, νομίζω βρίσκεις χρόνο για τα πάντα, αν θέλεις. Υπάρχει χρόνο στο Πρεβέ, είναι μία μέρα, το Σαββατοκύριακο είναι 2, κάτι θα κάνεις την άλλη μέρα. Εγώ προσωπικά αφήνω και χρόνο για μένα και για διακοπές και για κάποια ταξίδια που θέλω να κάνω. Ξέρω πάνω κάτω ποια μπορώ, ξέρω ποια δεν μπορώ, ποια δεν θέλω, μάλλον για να το πω σωστότερα. Κάνει και ποδήλατο η σύζυγος. Βλέπετε είμαι και χαρούμενος όταν γυρίζω. Ποδήλατο βόλτα, δηλαδή καφέ γλυφάδα, κάπως έτσι. Κοίτα, για καθημερινές, να σου πω την αλήθεια μου, επειδή εκεί όντως ο χρόνος αρχίζει και πιέζει. Κάνω, ειδικά το χειμώνα, είμαι στο προπονητήριο. Όχι, με τη σύζυγο λέω. Και με την σύζυγο, όχι και τόσο. Πάμε και πώς κάνω κατσιμίδι και τίποτα βασιλικά μέσα. Κάνουμε λίγο έτσι τις βόλτες κούρσα και μας. Κούρσα και εκείνη και τέτοια. Ένα τρέκινγκ εκεί, ωραίο παλιό, αλλά τα βγάζει τα 20-30 χιλιόμετρα. Ίσως Παρασκευή να σας δούμε. Να μας δείτε, θα μας δείτε. Τώρα που ξέρω ότι μπορώ να την έχω και την Παρασκευή, υπάρχει στο βόλτας είναι, δεν είναι αγώνας, έτσι. Ναι. Αλλά λέμε, βόλτες θα κάνουμε. Ναι, μαζευόμαστε και τα λοιπά. Το παιδί, παιδιά. Το παιδί είναι 14 μήνες στην Κύπρο, οπότε εκεί δεν ασχολούμαστε με ποδηλασία. Έχουμε μαθήματα τώρα. Το παιδί είναι 14 μήνες στην Κύπρο. Ναι. Από το προηγούμενο. Αστερίσκο. Ναι, αστερίσκος. Ωραία, μια χαρά. Μα γι' αυτό είναι και στα ταπεινά 130. 140. 140. Ξέρεις τι τράβηξε αυτά τα 10. Εσείς, κύριε Γιάννη μας, από δουλειά από περισσότερο, γιατί ή από σχέση τέλος πάντων, αν υπάρχει. Θα σου πω, εντάξει. Κοίταξε, από δουλειά έχει βοηθήσει η Volt τα τελευταία χρόνια γιατί είναι ευέλικτο το ωράριο. Αστερίσκο. Ναι. Από σχέση αν υπάρχει. Πώς δεν υπάρχει?
Μία στη Θεσσαλονίκη, μία στην Πτολεμαΐδα, μία στην Τρίπολη. Τη βλέπω μια φορά την εβδομάδα. Το ποδήλατο. Παρακαλώ, συνεχίστε. Έχει βοηθήσει η Volt τα τελευταία χρόνια, τα σχεδόν 6 τελευταία χρόνια, γιατί κάνω πιο πολύ τις καθημερινές στη δουλειά και Σαββατοκύριακα. Γιάννη, πρωτεργάτης στη δουλειά σου. Πρωτεργάτης στο ποδήλατο στη Volt. Είμαι από την πρώτη χρονιά, από το 19 που ναι, ξεκίνησε δηλαδή η Volt. Ναι. Πρότεινες κάτι ή που σου προτείναν κάτι και έτσι μπήκες. Χρειαζόντουσαν άτομα τότε, γιατί ήταν στο ξεκίνημα η εταιρεία, οπότε ναι. Και υπήρχε και ακόμα ότι το έκανες με το ποδήλατο, ας πούμε, τότε δεν ήταν βιομηχανία. Ναι. Ήταν λίγο και η ιδέα του ποδηλάτου. Υπάρχει οικογενειακή επιχείρηση όμως. Ναι, το συνδυάζουμε. Ναι. Α, το συνδυάζεις. Το συνδυάζω. Είσαι απαραίτητος και εκεί, δηλαδή. Ναι. Οικογενειακή επιχείρηση σε τι. Καθαριστήριο ρούχων. Έλα, ρε φίλε, μια χαρά. Ναι. Βοηθάει να ξεπλένουμε το. Και να τα διαβροχοποιήσουμε. Σκερώματα. Πολύ σημαντικό σε αυτό. τεχνικά ρούχα. Έχεις κάνει σε ποδηλατικά ρούχα διαβροχοποίησης? Όχι, σε ορειβατικά. Σε αυτά που παίρνουν διαβροχοποίηση. Άρα και μηχανής. Και μηχανής. Και μηχανής. Ναι. Μια χαρά. Κέντρο. Κολονό. Κοντά στο. Και το λένε. Το κέντρο της όλα θες να πεις, δεν έχουμε θέμα από διαφήμιση. Outdoor care. Don't care. Outdoor care. Outdoor care. Θα το βρείτε στο. Άρα δηλαδή η μάνα σου και ο πατέρας σου δεν γυρίσανε ποτέ να σου πούνε παιδί μου που πας, πάω για ποδήλατο. Δεν τους άκουγα. Γενικά δεν άκουγα κανέναν. Ό,τι μου λέγανε. Αδέρφια υπάρχουνε? Όχι, τίποτα. Α, είσαι μόνος. Ναι. Λέω μήπως κάποιος αδερφός έχει την πετριά. Όχι, ο πατέρας μου έκανε ποδήλατο. Καλά, χρησιμοποιούσε. Χαίρομαι ρε φίλε, γιατί έχουμε φέρει δύο ανθρώπους, τρεις, που λες μια κουβέντα, δεν την παρεξηγούν και προχωράς με το ίδιο ρυθμό και το ίδιο γέλιο. Καταλαβες. Για πες που δεν την παρεξηγείς. Την πετριά. Πατέρα μου. Ό,τι θέλω θα κάνω. Το οικογενειακό είναι αυτό. Ότι εντάξει, οι γονείς μου το καταλαβαίνουν αυτό, με υποστήριξαν όσο μπορούσαν. Και μετά εγώ το πήγα παρακάτω, το εξέλιξα. Αλλάζω θέμα. Πες μου, ναι, πες μου. Σε βλέπω ιστορίες ακόμα. Λέω. Έχουμε. Προπονήσεις κάνουμε. Δηλαδή, μέσα στη βδομάδα ή μέσα στο χρόνο, γενικά πώς γινόμαστε καλύτεροι εκτός από την μέρα στον Εγώ που είμαι χειρότερος από τους τρεις, κάνω. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, κάνω έτσι προγραμματάκι στο προπονητήριο για να ξαναβρίσκω λίγο τα πόδια μου. Αλλά νομίζω κάνω και το λιγότερο ποδήλατο από τους τρεις μέσα στη βδομάδα. Άρα το προπονητήριο. Εγώ κυρίως έχω το delivery που κάνω και μπορεί να βγω και κάποια βόλτα, όχι κανονική προπόνηση. Μέσα στην εβδομάδα, μετά κάποιο απόγευμα. Δηλαδή, εκτός από τον πρεβέ και τη δουλειά που κάνεις, μπορεί να βγεις και μια βόλτα. Μια φορά την εβδομάδα. Έλα, χτύπα το, σ' αφήνω. Χτύπα το, δηλαδή εγώ. Το χρειάζεσαι και το έξω. Τόσες ώρες μιλάμε, τόση ώρα μιλάμε, και ίσως και για τον Γιάννη, δεν θα τον δεις έτσι. Με το κινητό να κάνει, να δείξει, θα είναι στο ποδήλατο, θα κάνει πράγματα τα οποία τον ευχαριστούν. Ίσως να καθίσει στο κινητό να δει τη διαδρομή που πρέπει να παραδώσω, αυτό που πρέπει να παραδώσω. Μα φίλε, κάνει τόσα χιλιόμετρα. Δουλεύει πάνω στο ποδήλατο και μετά λέει πάρω το ποδήλατο μια βόλτα να ξεσκάσω. Δεν είναι κάπου. Δηλαδή να δει ένα ψυχολόγο, να πάει κάπου έτσι να το συζητήσει με τον εαυτό του. Όχι, χρειάζεται γιατί ο Γιάννης κάνει ποδήλατο μέσα στο κέντρο. Σταμάτα ξεκίνα. Και του χαλάει όλο την εικόνα σαν έννοια που ο Γιώργος έχει έρθει και έχει κάνει delivery μαζί μου όλη τη μέρα. Φίλε Γιώργο, εσύ πολύ τον υποστηρίζεις και μου φαίνεται ότι έχει κάνει έτσι. Δηλαδή. Κανονικά με το κουτί στην πλάτη. Όχι, ήταν για βόλτα δίπλα μου. Ναι, για σκέψου όμως ότι το κουτί φτάνει μέχρι 32-35 κιλά νομίζω. 6 κιλά είναι άδειο και. Όχι, το προϊόν. Δεν είναι τόσο πολύ. Και αν έχει γεμάτο. Γύρω στα 10. Λέω 32 γιατί έχω ένα γνωστό συγγενή πια, ο οποίος το κουτί του κάπου εκεί το μηχανάκι. Ναι, με μηχανάκι αυτού. Ναι, αλλά είναι το ίδιο κουτί γιατί έχει και αυτού είχε ράντες. Ξέρω βαριές παραγγελίες και τις απορρίπτω. Προσπαθώ να τις απορρίπτει. Άμα είσαι αδύναμος, δε φίλε. Αλλά πρώτον, θα το ρωτήσεις που έχει το καλό σουβλάκι, το καλό εστιατόριο. Εντάξει, είπαμε εικόνες που θα πάρουν. Οπότε ο Γιάννης θέλει να κάνει μια εκατοστάρα συνεχόμενη. Εσύ πότε κάνεις ποδήλατο δηλαδή? Εγώ βγαίνω Τετάρτη.
Τετάρτη. Τετάρτη. Άρα Τετάρτη και μπρεβέ. Τετάρτη πρωί. Τετάρτη και μπρεβέ. Απόγευμα μετά τη δουλειά. Τετάρτη. Τώρα είναι άμεσο δηλαδή σε Σάββατο. Δηλαδή τώρα αυτό το Σάββατο πήγαμε μαζί με τον Γιάννη στο Λαύριο. Κάναμε 160 χιλιόμετρα. Ναι. Δεν είχαμε πρέπει να κάνουμε. Το κάναμε στα βόλτα. Να περάσουμε Άρα, έτσι. το- Δηλαδή αυτό είναι λίγο άρρωστος, δεν είχε. Αλλά ο Γιάννης όμως αυτό που κάνει, συγγνώμη, αυτό που κάνουμε στο κέντρο τον πονάει, κατάλαβες. Το σταμάταξε εκείνα. Είναι Ναι, πιο δεν είναι η ταλαιπωρία. ποσότητα Δεν των μπορεί. χιλιόμετρων, είναι ότι δεν κάνεις ποδήλατο. Δεν κάνεις Μόνο σου τις Μια φορά Τετάρτες σε με έχω συγκεκριμένη παρέα. Με το Σε έχω Γιάννη. πετύχει, αλλά Α, ήμουν τις Τετάρτες. σε μια φάση τώρα Ναι, που ναι, μέχρι πάμε, να πάμε. δώσω σύσταση με το Πώς κράνος και σας το ένα και έχουμε το άλλο. πετύχει. Πάτε νωρίς. Ναι, μας. ας Πάμε μην στο Μητό, πώς δεν κάνει. Στην Στην Πανεπιστημίου. Πανεπιστημίου, ναι. Α, μέσα εκεί είσαι μα, στο Κάνουμε 2. κύκλο γύρω-γύρω. Έχουμε το 2.42 που είμαι εκεί. Καλά παιδιά και αυτά είχαμε περιπτώσεις. Γιάννη, τόσα με τους οδηγούς, ξέρω ότι είναι μεγάλο κεφάλαιο, αλλά μετράει η γνώμη σου με τους οδηγούς σοβαρά προβλήματα. Επαγγελματίες και μη. Γιοταχή, μηχανάκια. Είναι περιπτώσεις. Ναι, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα κάποιες φορές. Είναι να πέσει στην περίπτωση. Ξέρεις γιατί, κυρίως. γιατί εσύ είσαι εργαζόμενος, το ξέρουν, στη το δουλειά βλέπουν έχω πάρα και σε πολύ- σέβονται. εγώ- Πρέπει να σε σέβονται. Στη δουλειά έχω περισσότερο με τους πεζούς. Δηλαδή στα σημεία που κινούμε μέσα στο κέντρο, πιο πολύ είναι θέμα οι πεζοί. Εντάξει, και αυτοί δεν έχουν το χώρο τους να περπατήσουν, αλλά υπάρχει μια απίστευτη Κι όμως- αναρχία και μια αντίδραση ότι μπορεί να τους στες εντελώς που υπάρχει. Είσαι ένας άνθρωπος που με τα χρόνια που σε ξέρω στον δρόμο θα σταματήσεις στο φανάρι. Δεν θα φύγεις Όχι, από το θα. φανάρι. Φίλε, εγώ δεν σε έχω δει. Σε Προσπαθώ μένα δεν. ναι, προσπαθώ να κρατάω λίγο τις ισορροπίες όσο Ναι. γίνεται, ναι. Απλώς λέω επειδή εσύ πια ξεφεύγεις στο ποδήλατο, είσαι ένας επαγγελματίας εκείνη την ώρα, ένας που βγάζει το μεροκάματό σου και λέω μήπως σε φεύγονται παραπάνω ή σου δίνουν μια προτεραιότητα ή σε ελέγχουν κιόλας λίγο παραπάνω. Όχι, είναι στον άνθρωπο αυτό. Είναι στο... Ναι, ναι, ναι. Βλέπεις τα πάντα. Βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν άλλα προβλήματα και τα βγάζουν στον δρόμο σε... Είναι αυτή η χαοτική κατάσταση. Είναι και αυτό στην που λέει η Αθήνα. πεζή. Ναι. Και Πεζή είναι ξέρεις πάρα τι πολύ γίνεται. πρόβλημα, ναι. Οι πεζοί, οι ποδηλάτες, δεν έχει να κάνει με το μέσο που κίνησε ο καθένας. Σε μένα στο Δεν δικαστήριο, το γνωρίζουν να οποίο κινηθούν. βρίσκομαι μάρτυρας 8 χρόνια, είναι γιατί ένας αστυνομικός ερχόταν με φάρο και κόρνα και εκείνη θεώρησε να περάσει, να βάλει ακουστικά, θολωμένη, μικρό Ναι. κορίτσι, να περάσει τη βουλιαγμένη κάθετα και Μπράβο, μπροστά από ναι. το λεωφορείο. Κατάλαβες τώρα. Έχω δει Ας πολλά πούμε, τέτοια, ναι, και μια χωρίς να τέτοια- τύχουν σε μένα, έχω δει, ναι. Μια τέτοια περίπτωση, αυτός ας πούμε ο άνθρωπος ο οποίος αντιλαμβάνεται την κίνηση έτσι, όταν οδηγήσει, είτε οδηγήσει ποδήλατο, είτε οδηγήσει μηχανάκι, είτε οδηγήσει λεωφορείο, είτε οδηγήσει ελικόπτερο, πάντοτε το ίδιο απρόσεκτος θα είναι. Ναι. Απρόσεκτος, μη σεβαστικός, δηλαδή δεν έχει να κάνει και εμείς οι ποδηλάτες, δεν μας αγιοποιεί κάτι το ότι έχουμε ποδήλατο. Μπαίνουμε μέσα στο αυτοκίνητο μετά και μπορούμε να κάνουμε 10 φορές χειρότερα, να παρκάρουμε πάνω σε ράμπες, Α, ναι. δεν είναι αυτό. Δεν λειτουργεί, δυστυχώς, η Αθήνα σαν πόλη. Δεν λειτουργεί η Ελλάδα στο θέμα της κυκλοφορίας. Η κατάσταση είναι, δηλαδή επέστρεψα τώρα από ένα ταξίδι, ήμουνα στο Μπιλμπάο, στο εξωτερικό το Πάσχα. Οποιοςδήποτε μπορούσε να πάει οπουδήποτε ανεμπόδιστα. Εδώ δεν ξέρω πώς θα περάσω απέναντι για να πάω πεζός, να πάω να πάρω το αυτοκίνητό μου. Έτσι. Ναι. Δεν λειτουργεί κάτι, δεν λειτουργούμε σε συλλογικό επίπεδο. Δυστυχώς και δεν αλλάζουν. Ναι. Είδες, τα πρόστιμα Όχι, μπήκανε, δεν αλλάζουμε, η ναι. διαφορά στον κόκο έχει έρθει, Και- το Σαββατοκύριακο πάλι τροχιά. Κοιτάξτε, εδώ και οι περισσότεροι πεζόδρομοι και πεζοδρόμια έχουν γίνει τραπεζοκαθίσματα. Ναι, ακριβώς. Έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει ένα μέτρο σε ένα ποσοστό ανάλογα το χώρο που το διαθέσιμο. Μα είναι και γελία τα πρόστιμα. Σου βάζει πρόστιμο να κρατάς ένα κινητό. Γιατί μου βάζει πρόστιμο. Δεν άμα κρατάω ένα αγκούρι. Όχι, καλά σου κάνει και Πήγε, στο βάζει. με Γιώργο, το- συγγνώμη. Έχεις αντίρρηση για αυτό το Ναι, πρόστιμο. ναι, άμα κρατάω ένα αγκούρι. Να Μου μην βάλει κρατά. πρόστιμο. Ναι. Εγώ δεν κρατάω κινητό. Το καφέ. Κατάλαβε. Όχι, Ναι, δεν σου καφέ, παίρνει την ένα αγκούρι. προσοχή όμως. Πόσες φορές το Να ακούσει έχουμε δει. πρόστιμο. Ναι, θα σου κόψει και καλά Δεν που πρέπει. σου κάνει. Γιατί σου παίρνει λίγο Τι την κρατάς προσοχή. αγκούρι. Ναι. Για τα κρατάς αγκούρια το δεν θα σου τιμόνι. κόψει. Για τα αγκούρια δεν θα σου κόψει. Η... Το κινητό όμως σου κινητό τραβάει την είναι- προσοχή. είναι Όχι, μπαμ, Σου είναι τραβάει την κα- προσοχή. καλά. Εγώ το παραδέχομαι. Εμένα μου τραβάει την προσοχή. Και στο ανοιχτή ακρόαση που το έχω,
Σου Στο τραβάει σύστημα του την αυτοκινήτου. προσοχή. Δεν Πάλι έχει- μου τραβάει την προσοχή. Δεν έχει καμία δουλειά. Είναι Που ο- περισσότερο ο- να το κρατάω και στα αυτή μου. Ο κόκκι είναι πολύ σωστός. Αν μπορέσουν να τον εφαρμόσουν, Ναι. δεν τον Ή εφαρμόσουν. το ότι εγώ έχω φτάσει σε σημείο. Εγώ έχω φτάσει. Φαντάζομαι σαν και εμένα κι άλλοι. Να μάθω τον τελευταίο μήνα, βέβαια και λόγω των προστήμων, αλλά και καλό μου κάνει, τον πήρα άνευ αλκοόλ. Εγώ όποτε βγαίνω πλέον έξω και θα πάρω το αυτοκίνητο, είτε λόγω προστίμου, είτε λόγω κάτι να τύχει μια ασφαλιστική, θα σε βρουν μεθυσμένο, δεν σου Ναι, πληρώσουν ναι, τίποτα. ναι. 1000 μπύρα χωρίς αλκοόλ. Θα πιω ένα κρασάκι ή μια μπύρα κανονική και μετά χωρίς αλκοόλ. Ναι. Τέλος. Είναι κίνητρο. Ναι. Είναι έτσι Κάτι θα ακριβώς σώσει. όπως το λες. Εντάξει, εγώ έχω φάει ένα πρόστιμο στην Καλαμάτα. Όταν βγήκα από το μπαράκι, με ρώτησε ο αστυνομικός τι έχω πιει. Τα άκουσε κανονικά. Πήγα αυτόφορο. Τι με πειράζει, τι έχω πιει. Του είπα, τι έχω Και πιει. καλά σου κάνει, επιτέλους λειτουργήσε και μια φορά. Δηλαδή, Σε έπιασε πεζό. όχι, με τα μάξι. Έμεινα από την μπαρ με τα μάξι και μου λέει τι έχω πιει. Ξέρεις ποιο μου θύμισε. Δηλαδή, Στο ράδιο Αρβίλα που λέει τώρα έρχεται και η σειρά σου. Δηλαδή, εντάξει. Τόλμησα να σου κάνει τέτοια Έξω ερώτηση. φρενό. Η κατάσταση πλέον πληρώσει, είναι πληρώσει, από οπουδήποτε. Α, είναι δυνατόν. Ξέρεις τι, δεν πρόλαβε να βγει από το αυτοκίνητο. Του λέει μείνε μέσα και ακολούθα. Ακόμα είναι σε διαρρεσιμότητα. Μπαίνω κι εγώ. Ο αστυνομικός είναι σε διαρρεσιμότητα. Μα αφήνει μισή ώρα μετά και μετά μου πήρε πάλι την αποτέστη. Ναι. Τέλος πάντων, εντάξει. Τα ίδια Είσαι δείξε. ένα δράμα, Γιώργο. Λέω, Εγώ ρε με Γιάννη, ανακοίνωσα αυτά τα πράγματα. με τη δουλειά δεν φοβάσαι Εγώ με το θέλω άλλη ποδήλατο. Κάτι. Θέλεις αναρχία. Θα στο τελείως. μέθοδο. κλέψω. Θέλω άλλη μέθοδο. Α, ναι. Ποια μέθοδο, φιλότιμο. Το φιλότιμο, ναι. Το φιλότιμο. Κάτσε να τελειώσουν οι Υπάρχει μπεκρίδες και ένα- θα σου πούμε και την επόμενη ερώτηση. Κοίταξε, από τότε που εφευρέθηκε το συγγνώμη, χάθηκε το φιλότιμο. Εντάξει, υπάρχει προσοχή. Εντάξει, δεν μπορεί να το Ο κάθε φιλότιμος και τελείωσε, λέει ένα Δηλαδή, συγγνώμη αν- και τελείωσε. Δηλαδή τώρα λες τον άλλον. Αν να πεις μην- εσύ και χτυπήσεις το παιδί μου και μου πεις συγγνώμη, Τι να το όχι κάνω, φίλε. συγγνώμη. να το χέσω. Πρέπει μερικά πράγματα όπου είναι που λέει, πρέπει να υπάρχει φόβητρο. Φυσικά. Και φόβητρο κάποια στιγμή, επειδή δεν υπάρχει ξυλοδαρμός, υπάρχει πρόστιμο. Μόνο έτσι θα καταλάβει ο κόσμος. Δηλαδή, εντάξει. Ναι, Δηλαδή, αν ναι. βγήκανε με το κράνος, χωρίς κράνος, έτσι. Αυτοί θα πεθάνουν πρώτοι. Σταματάει, πάρε 300 και 300. Το κράνος. Την άλλη φορά δεν θα το βάλουν, δεν είναι φόβητρο. Το κράνος. Στους κράτους πρέπει να ξεκινήσουν από Θα το τους βάζω. ανθρώπους του κράτους που ξεκινάνε. Από όπου και να χωρίς κράνος, ξεκινήσουν. δηλαδή. Έχουν κάνει διαφημιστικά, έχουν κάνει χίλια δυο πληροφορία. πράγματα. Κάποια στιγμή πρέπει να έρθει ο φόβος. Χωρίς κράνος, μα το ξέχασα. Στα τέτοια μου. Αυτή Θα πληρώσεις 300 ευρώ. Άρα ο άλλος θα το σκεφτεί. Ήταν η εκπομπή Coffee Time, τώρα έπεσε το εσουρού. Ναι, Δηλαδή, έχουμε πει σε μια ερώτηση που θέλω να σας κάνω παρακάτω, σχεδόν κάτι που νομίζετε ότι θέλει βελτίωση στο χώρο. Τώρα, χώρο είναι και αυτά που λέμε μέσα στο χώρο. Είναι μέσα στο χώρο. Ναι. Αλλά Ακριβώς, και μέσα στο ναι. χώρο περισσότερο εννοούσα στο μπρεβετοχώρο γενικά και στις μεγάλες αποστάσεις. Κάτι που μπορεί να σας έχει ενοχλήσει ή κάτι που μπορεί θα θέλατε να βελτιωθεί, κάτι που έχετε να προτείνετε σε όποιους νομίζετε ότι μπορεί να ακούσουν αυτή την εκπομπή. Κάτι τέτοιο θα ήθελα από εσάς τώρα. Γιάννη. Για μας κάτι ή για το σύνολο του Για το θεσμού. σύνολο το οποίο βγαίνει από τα δικά σας κριτήρια. Για το σύνολο νομίζω ότι πρέπει να βγει προς τα έξω ο θεσμός να μαθευτεί σε περισσότερους ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να ασχοληθούν με αυτό το χόμπι αλλά δεν το γνωρίζουν, γιατί και οι περισσότεροι που έχουν ήδη ασχοληθεί έχουν μετανιώσει που δεν ξεκίνησαν νωρίτερα γιατί δεν το ήξεραν. Αλλά δεν έχει δημιουργηθεί μια βάση έτσι, με ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να το βγάλουν προς τα Άρα έξω. θες δηλαδή μια διαφήμιση πάνω στο Ναι. κομμάτι αυτό. Και διαφήμιση ακριβώς. Και κατάρτιση. Πώς δεν το Κατάρτιση. Διαφήμιση κατάλαβες τι είναι. Μια Προώθηση. Ναι. Μια Έτσι μια... κουβέντα, έτσι, να γίνει πιο γνωστό. γύρω. Όπως, αλλά αυτό νομίζω είναι και της ποδηλασίας η πληγή μεγάλη στην Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχει μια πολύ ζωντανή κοινότητα. Δραστήρια, όλοι κάνουμε ποδήλατο, βγαίνουμε έξω. Το θέμα είναι ότι ακόμα και ο κόσμος, αν δεν κάνεις μπρεβέ, σε κοιτάει λες και έχεις κάνει το ίδιο από τον Άρη. Δηλαδή το να σου λες κάνω μπρεβέ και σου λένε θα πας, θα τα κάνεις και τον γύρο Γαλλίας τον Ιούλιο, πότε είναι. Δεν ξέρει ο κόσμος το άθλημά Εμένα η μας. γνώμη μου είναι ότι είναι σε πτωτική τροχιά. Τα μπρεβέ... Η ποδηλασία γενικώς. Είναι σε πτωτική Ναι. τροχιά, ειδικά μεταξύ ανθρώπων σαν εμάς. Γιατί περάσαμε το top,
Το top ήταν το 18, 17, 18 εκεί πέρα. Μετά έγινε άρχισε πτώση, έκανε ένα top στον κορονοϊό Μετά τον που κορονοϊό, δεν ξέρανε ναι, τι να κάνουν ναι. και μετά ξαναγυρίσαμε στα πιο χειρότερα πράγματα. Δηλαδή Καλά, εμείς και το μετά βλέπουμε ήτανε- που είμαστε και στον χώρο λίγο, σαν και εσάς βέβαια είμαστε, αλλά επειδή συναναστρεφόμαστε με ανθρώπους λίγο περισσότερους, δεν υπάρχει και μας έχει λείψει πάρα πολύ σε πολλούς τομείς, όχι μας έχει λείψει, κατάλαβες τι εννοώ, ότι δεν υπάρχει νέο αίμα. Δηλαδή έρχεται ένας, φεύγουν τρεις. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται. Είναι αυτό. Το μπρεβέ είναι και προσωπικό ταξίδι του καθενός. Δηλαδή ο καθένας μας εδώ πέρα είχε Τι ωραίο, προσωπικό ταξίδι. είχε τη διαδρομή του. Πώς θα μπουν κι άλλοι. Εμένα προσωπικά με εγωίτευε η απόσταση. 200 χιλιόμετρα έλεγα, να πάω να κάνω 200, να πάω να κάνω 300, 400. Ξέρεις πώς μπαίνανε ο κόσμος. Ναι, από κάπου το είχαμε δει. Και Μπαίνανε θέλαμε. από τις... Είχαν ένα ποδηλατάκι, βγαίνανε με το φουμπού, ποδηλατοβόλτες. βλέπανε Σωστά, ναι, ποδηλατοβόλτες. ναι. Πήγαιναν σε εμάς, σε κάποιους άλλους κτλ. Τσούκου τσούκου, αχ τι κάνατε παιδιά, αυτό που θα βγούμε την άλλη προπόνηση. Α, πάτε για προπόνηση, πώς είναι έτσι, να έρθω κι εγώ μια μαζί σας. Δεν μπορείς να έρθεις ακόμα, πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα και μετά να έρθεις. Τα έκανε αυτά τα πράγματα, αγόραζε ένα Ακριβώς, ποδηλατάκι και ερχόταν. ακριβώς. Αχ, δεν μπορώ να σε ακολουθήσω, θα μας ακολουθήσει με τον καιρό. Μας ακολουθούσε με τον καιρό. Ερχόταν δηλαδή, είναι γνώση του και ήξερε ότι θα μείνει. Δεν πειράζει, κάποια στιγμή κόβαμε κι εμείς, λίγο ερχόταν. Ναι, Μετά ναι, έλεγε, ναι, άκουγε, θα πάμε σε έναν αγώνα, θα πάμε σε ένα μπρεβέ. Τι είναι ο αγώνας, παιδιά, τι είναι ο μπρεβέ. Α, και λίγο Έτσι, υπήρχε είχες εικόνες. Άρα τώρα η πηγή Ναι. αυτή που ξεκίναγε από κάτω και ανέβαινε έχει Αυτό σπάσει η αλυσίδα. Αυτό λέει. Δεν υπάρχει. Ναι. Αυτό Δηλαδή λέει. νομίζαμε μήπως κάνουμε κάποιο λάθος, μήπως κάτι έχει συμβεί. Δεν μπορεί όλοι να κάνουμε λάθος, γιατί συμβαίνει παντού. Όντως. Δεν υπάρχει. Είναι ένα γενικό φαινόμενο. Γενικό η φαινόμενο. πτώση αυτή, ναι. Αυτό είναι ένα θέμα και δεν ξέρω αν είναι και, δεν ξέρω αν είναι και Ίσως θεσμικά. εμείς να μην, ναι, ίσως Δηλαδή. Θεσμικά, Δεν νομίζω, ας αν πούμε. εξαιρέσεις, ήμασταν οι άνθρωποι αν που εξαιρέσεις δημιουργήσαμε κάποιες 100%. φαγωμάρες πραγμάτων έτσι θεσμικών που μπορεί να φέρουν μια δυσφήμιση, νομίζω ότι δεν έχουν μερίδιο στην ευθύνη. Όχι. Αλλά βέβαια διώχνουν. Πώς δεν είναι ωραίες εικόνες όταν γίνονται αυτά. Ναι, δεν είναι ωραίες εικόνες. Κράτησε λίγο, σε παρένθεση λίγο ευτυχώς. Ελπίζω να μην ξαναμεριθεί τέτοιο Και πρόβλημα. εμείς όλοι το ίδιο ελπίζουμε. Λέω μια ερώτηση που έκανα στο Γιάννη. Είπα μόλις τελειώσουν οι μπεκρίδες. Λέω, δεν φοβάται με τη δουλειά του με το ποδήλατο που θα το αφήσει κάτω, γιατί δεν το παίρνεις πάντα πάνω στις εταιρείες. Ναι, είναι από τα πιο μεγάλα προβλήματα Και αυτό. κλειδονείς. Το πού θα βάλεις το ποδήλατο. Κάθε φορά κρίνω ανάλογα το μέρος. Δηλαδή έχω κλειδαριά μαζί μου, να το βάλω είτε απ' έξω από την πολυκατοικία είτε μέσα, γιατί πολλές φορές και απ' έξω δεν υπάρχει το πεζοδρόμιο, δεν έχεις κάπου να το Ναι, βάλεις. ναι. Το βάζω μέσα, άλλες φορές το κλειδώνω και μέσα. Άλλες φορές μπορεί να το βάλω και στο ασανσέρ να το ανεβάσω και στον όροφο. Γιατί βαριέμαι να το κλειδώσω και είναι πιο εύκολο Σίγουρα. να πω. Εντάξει, με κοιτάνε σαν εξωγήινο κάποιοι. Με άλλους μπορεί να τσακωθώ. Είναι και αυτό γιατί είναι αυτό που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι είναι το ποδήλατο. Και ξαφνικά νιώθει ότι είναι μια εισβολή στον χώρο του. Απαγορεύονται τα ποδήλατα στην πολυκατοικία. Απαγορεύονται, ναι. Και τα κατοικίδια. Απαγορεύονται αυτά τα μηχανήματα του διαβόλου. Οπότε το κρίνεις ανάλογα. Και ναι, τη διαχείριση Πρώτον, ανάλογα με το ποιο θα Σου έχουν συναντήσεις. φάει ποδήλατο στον τελικό. Όχι, ευτυχώς. Δεν ρωτήσαμε τον Γιάννη. Λέμε τον Πάψε, Γιάννη ή κυρίως τον Γιάννη. Θα χρησιμοποιούσε ποτέ ηλεκτρονική, αλλά θα μας απάνταγε όχι γιατί δεν προλαβαίνει να τη φορτίσει. Τι τα βγάλουν αυτές οι ηλεκτρονικές. Μπορεί στο μέλλον, ναι. Ναι, στη δουλειά του ειδικά. Α, Έχει στο μέλλον. αυτονομία μεγάλη. Ποια είναι τα σχέδια και οι στόχοι σας για το μέλλον? Κοίτα να δεις. Ο Γιάννης σε μένα ένα πρόχειρο υπολογισμό είναι στα 30 χιλιάρικα μέχρι στιγμή στα μπρεβέ. Ο κύριος Παναγιώτης είναι στα 12. Όχι, ο κύριος Γιώργος είναι στα 12 και ο Παναγιώτης είναι στα 9.000. Μια χαρά τζάπα την Εντάξει. βγάλει. Με ένα υπολογισμό 50 ευρώ σε κάθε μπρεβέ, πάνω κάτω. Αν Αυτό το εντάξει, δεν έχει. Δεν περιγράφει. Όχι, είσαι σε καλή Γιατί κατάσταση. αλλάζουν οι τιμές, είναι με τα χρόνια. Ναι, δεν είναι υπολογισμένα το κόστος της εγγραφής, εντάξει, σε αυτά, και οι αλλαγές των φαγητών. Γιατί υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσουν Καλά, στο με φαγητό, υποτίμηση και να τελειώσουν με ανατίμηση. Αυτοί, Πώς θα κοστίζουν και τα χάρη φίλε, αυτοί ξεκινάνε Παρασκευή σε μπρεβέ και οι μεζίνοι όταν γυρνάνε είναι αλλαγμένοι. Έχουν κλείσει τα στενά του. ορμούς. Φαντάσου ότι ξεκινήσανε μπρεβέ με ειρήνη και τερματίσανε με πόλεμο. Μην χτυπάς το στυλ. Πόλεμο.
Πέστε μας τους στόχους για το μέλλον, πώς το βλέπετε έτσι τώρα. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Γιώργο. Τον χρόνο θέλω μια Γερμανία. Γερμανία. Θέλω αν έχω δυνατότητα, κάθε χρόνο να βγαίνω εξωτερικό. Μία φορά. Μία φορά το χρόνο. Μια φορά. Ωραίος. Έχετε κάνει κουβέντες με τους... Διαδρομή. Οποιαδήποτε διαδρομή, 1500. Όχι, διαδρομή την έχει κάνει κάποιος διοργανωτής ή δικιά σου χαραγμένη από σένα. Διοργανωτής. Να θες και διοργανωτή. Γιατί δεν Δηλαδή, κάνεις κάτι μόνος. Άρα έχετε μιλήσει με τα παιδιά που έρχονται στο 1400 από Αμερική, που ήρθε ο άλλος. Από Γερμανία. Δεν το σκέφτηκα αυτό. Ναι, Πώς θα τι θα πάει με τα μάξι. Δηλαδή, μία άλπιση δεν ξέρω να πάω. και ο Αμερικάνος δεν ήρθε. Όχι όλοι μαζί μιλάμε τώρα. Μιλάμε διαγώνιος, μιλάς διαγωνίως. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εντάξει. Ναι. Πάμε. Έχετε φέρει σαν εδώ. Εντάξει, δεν Μικρή είναι. απόσταση. Τι έλεγες τώρα, δεν πες. Όχι, λέω, έχετε μιλήσει με τα παιδιά στο 1400 που ήρθαν από το εξωτερικό και τυχαίνει ένας Γερμανός μέσα, δεν θυμάμαι το όνομά του. Όχι, όχι. Αλλά Μ' τον... αρέσει η ερώτηση. Κομπέν. Λοιπόν, εξωτερικό. Είπαμε Γερμανία. Γερμανία, ναι. Ναι. Και αν να συνεχίσω κάθε χρόνο, μια φορά το χρόνο. Αλλά η επόμενη είναι Γερμανία. Κάποιο στόχο, δηλαδή γιατί Γερμανία θα μας πεις ή. Εντάξει, έχω ακούσει από ένα φίλο τον Μπεν ότι το πρεβέ αυτό είναι, λέει, βασίζεται πάνω σε παλιούς δρόμους που έχουν καταργήσει. Α, Και είναι. Στρατιωτικούς δηλαδή. Όχι οδηγούς δρόμους. Ευτυχώς. Τους είναι κάποτε αυτούς τους δρόμους για αυτοκίνητους χωράφια. ήταν παλιές παλιές ευθείες και τους έχουν σαν Που ενώνουν ποδηλατόδρομο. Άρα, εντάξει. Και ένα μεγάλο ποσοστό θα είσαι σε ποδηλατόδρομο. Ωραία. Μπρεβέ Ικαρίας. Ικαρία είπε. Ικαρίας. Αυτό το ήθελα. Εξωτερικό. Μπρεβέ Ικαρίας. Πάει. Κύριε Παναγίτη μας, Να είμαστε καλά και τα υπόλοιπα ποδήλατα εκεί είναι, έρχεται. κάτι πιο. Δεν έχω συγκεκριμένους στόχους, να σου πω την αλήθεια μου. Εγώ ακολουθήσω, άμα βάλω τα παιδιά Γερμανία, Ναι. μακάρι να είμαι καλά, να μου καταφέρω να πάω και εγώ. Αυτό. Και να παραμείνουμε εδώ Δεν πέρα έχεις πει, ας παρέα. πούμε, κάτι να. Μπορεί Κοίτα, ελπίζω να κάνω μεσοπρόθεσμα μάλλον, να είμαι καλά μέχρι την επόμενη Γαλλία, που δεν την έχω βάλει στο παλμαρέ, να καταφέρουμε να την κάνουμε. Γαλλία. Αυτό. Μ' αρέσει. Αυτό μου αρέσει πολύ περισσότερο. Έτσι. Εντάξει, Άρα, δεν κυρίως Δεν έχετε στόχους. Κυρίως τους ίδιους με τα παιδιά, δηλαδή Αν δεν εξαρτάται. να βγαίνουμε μία φορά το χρόνο εξωτερικό θα είναι ό,τι καλύτερο. Γερμανία, αυτό που είπε ο Γιώργος, και η Γαλλία το 27 κοντεύει πάλι, η τετραετία. Και είμαι ανοιχτός σε οτιδήποτε άλλο Λέγοντας, βγαίνοντας μπορεί να έξω. προκύψει Πόσες μέσω μέρες μιας είναι? παρέας να... συνήθως. Από εδώ φεύγουμε και γυρνάμε εδώ Συνήθως πόσες μέρες. θες Θέλει κάνα μία εβδομάδα, Μια εβδομάδα. σίγουρα. Εβδομάδα. Θες 3 Ναι. μέρες πριν το μπρεβέ Ναι. και κάνα 2 μέρες μετά το μπρεβέ. Μπορεί να πάει Σίγουρα, αυτό είναι το 9 μήνυμο. μέρες, ναι. 5 και 1500 χιλιόμετρα. Και τα χιλιόμετρα μέσα. Άλλα στο- 5 θες 10 μέρες τουλάχιστον. Άλλες εικόνες Ναι, όμως. ναι, συνήθως Άλλες θες εικόνες. ένα δεκαήμερο. Αλλά αυτό είναι το θέμα ότι ρεφενέ. Δηλαδή μαζεύεται η παρέα, Ναι. θα πάμε όλοι. Άρα με Είναι έναν ένας πρόχειρο τρόπος. υπολογισμό έχουμε κάνει μπρεβέ Ικαρίας, μπρεβέ Πελοποννήσου, μέχρι εκεί έχω και ένα μπρεβέ στον Άρη, γιατί μάλλον αυτό σου έχει μείνει. Οκ. Μόλις ξεκινήσουν. Τη μερέντα να βάλεις. Μ' αρέσει να πάνε κυρίως, ειδικά ο Παναγιώτης, το πάει στο οικονομικό. Ρεφενέ και θα βρούμε το χρόνο κτλ. Εγώ το μυαλό μου λέγοντας 10 μέρες είναι δουλειές, οικογένεια και τέτοια. Και είναι αλλού το μυαλό. Νομίζω ότι την οικογένεια θα την πάρει μαζί. Πρώτον μπορεί να έρθει, άμα θέλει. Δεύτερον, αν δεν θέλει. Δεν θα με δει έτσι κι αλλιώς, Κάτι θα βρει να κάνει. Οικονομικά, γιατί αγχώνεται, αφού έχουμε οικονομικό στέλεχος. Τη γυναίκα του. Η κυρία, πώς τη λέμε? Λυκεία. Η κυρία Λουκία. Υπάρχει οικονομικό Πάρ' την στέλεχος. κάρτα σου, μέσα έχει 100 ευρώ. Πάρ' Μας την κάρτα γράφει σου. όλους, η Λουκία μας γράφει όλους. Α, σας γραμματεία. είδες χωρίς να το ξέρω. Άμα είναι η τράπεζα του Γιώργου, Ναι, τι θα πληρώνει κάνουμε. για να μην πληρώσουμε προμήθεια. Αν είναι η δική μου, πληρώνω εγώ, ο Παναγιώτης ανάλογα. Αλλά κυρίως Τώρα πέσανε Λουκία. και οι προμήθειες μου, δεν έχει κάτι. Οπότε θα κάνει η Λουκία έτσι κι αλλιώς και τελειώνει η υπόθεση. Καταλαβες. Έχουμε σεκρετέρι. Είναι μπράβο σας. Θα θέλατε να δείτε την ομάδα να διοργανώνει Έβγε η κυρία Λουκία μας, έβγε. κάτι το οποίο θα έμενε στην παρέα σας, στην σε ομάδα. βρεβέ. Ναι, Σε κάτι βρεβέ. το οποίο θα είναι το Εντάξει, χαρακτηριστικό είναι μια- σας. Είναι μια περίοδος που υπάρχουν πάρα πολλές διοργανώσεις γενικά. Δηλαδή μπορεί να μην υπάρχει Σαββατοκύριακο κενό. Έτσι, και Όχι για να μπαίνετε εσείς στο ευτυχώς χώρο μένει και να και- λες ναι. κάνω ένα, Ναι. δεν θα το τρέξω, αλλά θα το έχω τρέξει πριν, αλλά θα είναι διοργανωμένο από εμάς, από την παρέα μας και τους υπόλοιπους που
Δυστυχώς δεν είναι Να εδώ σου πω γιατί να σου πω δεν ότι φοράμε. κοίτα, ο Bob Dylan έλεγε ότι κάποιος πρέπει να αγαπήσει και το θεατή. Ας είμαστε όσο καλύτεροι θεατές μπορούμε να είμαστε. Ναι. Κάντε τα, είμαστε εδώ να σας Άμα το λέγει ο στηρίξουμε. Μπομπ, Ξέρεις τι, δεν το είδα, θα το είχα βάλει αν το είχαμε δει. Θα έλεγα ότι. Αλλά θα επειδή το ο είχα χρόνος- δει άμα το είχαμε βάλει. Όχι, δεν το είδα και δεν θα το είχα βάλει, λέω, ότι θα έκρινα διοργανωτές από εσάς με τα τόσα χιλιόμετρα. Όχι ονομαστικά. Απλώς θα έκρινα ότι έχουμε πάει σε ένα μπρεβέ το οποίο η διοργάνωση ενώ ήταν τα χιλιόμετρα σωστά. Δεν έχει καταλάβει ότι δεν του ενδιαφέρει αυτό. Ξέρεις τι, Εγώ όχι, αυτό το μεγενθύνουμε καμιά φορά. Τους το λες επί τόπου. Ξέρετε κάτι παιδιά, πολύ ωραία, μπράβο σας, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας, πρώτα απ' όλα, που το διοργανώσατε. Δες αυτά τα δύο πράγματα. Μην μπαίνουμε στη διαδικασία, γράφε, κάνε, ράνε, συζήτα. Απλά και όμορφα. Εμείς Πες του στο εκείνη ότι ξέρεις κάτι, αυτό στο μπορεί να είναι και λίγο τελείωμα διαφορετικά. τουλάχιστον ρωτάμε. Θα ρωτάγαμε τον Γιάννη, αλλά να μας έφερες πρόεδρος εκπλήξεων, δεν το είχαμε πάρει χαμπάρι, ότι έχεις κάνει 2 φορές το δικό μας. Τι θα άλλαζες? Θα το πούμε Ή βέβαια. ας πούμε, στο οργανωτικό κομμάτι δεν θα άλλαζα κάτι. Αν σου έλεγα πάνω στη διαδρομή, θα σου έλεγα ότι ήταν λίγο ανισοβαρές. Αλλά ότι το πρώτο κομμάτι ήταν πάρα πολύ ωραίο και το δεύτερο μπορεί να είναι λίγο πιο βαρετό. Αυτό δεν αφαιρεί κάτι. Δεν μπορούσαμε να βρούμε άλλο τρόπο να φτάσουμε. Ναι, ακριβώς. γίνεται, Αυτό. δεν γίνεται. Όχι, ξέρεις, δεν σου λέω για να σε βάλω να μου απαντήσεις. Ας πούμε, σαν feedback. Έτσι. Ούτε αφαιρεί κάτι, ας πούμε, την προσπάθεια από το τρέξιμο που καθόταν και που έγραφε τα διπλώματα στο τέλος. Ήταν πολύ ωραία Στα εμπειρία. διπλώματα δεν τα γράφει όλγα. Το. Δεν ήταν μια φορά, 2 φορές το έχει κάνει. Ναι, Ναι, αυτό. το έχει. Κατάλαβες, στη συζήτηση επάνω. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάτι Λοιπόν, έλα, περισσότερο. 12. 12. Ωραία. Πρώτον, σας δίνουμε αυτό το ελάχιστο. Σας Δεν ξέρω πού θα το ευχαριστούμε πάρα παραδέχω ότι πολύ. βρεθήκατε εδώ. Σας Δεν έχουμε ευχαριστούμε. κάτι. Σας ευχαριστούμε. Ότι βρεθήκατε εδώ. Κουπόνι για πίτσες. Ναι, για το ποτηρίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα, παιδιά, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε το Πιστεύω ότι δεν χάσατε τον χρόνο σας. Όχι. Εντάξει. Καθώς Τον ένα τον ξέρω πολύ καλά, τους άλλους Μακάρι να δύο. προσφέραμε. Λέω Μήπως ότι να- ο καθένας εδώ έχει το ρόλο του, χωρίς να τον έχουμε τακτοποιήσει. Γι' αυτό ήταν το τηλέφωνο από μένα, δεν ήταν από τον Τάκη. Ή ξέρω εγώ και όλα αυτά. Πολλοί ψάχνοντας να σε βρουν στη λίστα, στο καλεντάρι με τα χιλιόμετρα για να σου γράψουν κάτι. Εντάξει, είσαι πάνω από τη λίστα. Κατάλαβες. Λύνει ο Γιάννης και μετά Ευχαριστούμε. Κλείνουμε λοιπόν. Ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ, Τάκη μου, που βρέθηκες εδώ και αυτή Ωραία. τη Δευτέρα. Ευχαριστούμε το Axio Radio και τους υπόλοιπους εδώ συναδέλφους Άγγελο, και συντελεστές. Τάσο και Ναι. το μοντέλο Γιώργο. Μάλιστα. Το μοντέλο Γιώργο. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε ακόμα άλλη μια φορά τα παιδιά που βρεθήκαν εδώ και τον Παναγιώτη. Εμείς και Εγώ τον θα έλεγα Γιώργο, το και τον Γιώργο, Γιάννη. τον Παναγιώτη και το Γιάννη, γιατί τα έχω γράψει Εγώ και με τα τα είπα τυχαία. χιλιομετρικά σας. Τα είπα Εδώ. τυχαία. Τα είπα Και με τα τυχαία. χιλιομετρικά σας δίπλα. Και με τα κόστη. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Και μην ξεχνάτε, προσοχή στους ποδηλάτες. Αυτοί ήμασταν. Αυτοί ήμασταν και αυτή τη Δευτέρα. Εντάξει. Προσοχή, όπως λέει ο φίλος μου, κρανάκι, φωτάκι. Και υπομονή από τους οδηγούς στον δρόμο, παιδιά. Φιλιά, καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ.